Χριστού. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού Αγίου Αθανασίου. Αφιέρωμα στον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη. Αγαπητοί αδελφοί, χαίρετε. Θα συνεχίσουμε τις διδαχές του Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου πάνω στα ανθρώπινα πάθη και τις αρετές, γνώση και αγώνας που συμβαδίζει με τον αγώνα για την προσευχή. Ο γέροντας έλεγε «Ο Θεός δεν δίνει στον άνθρωπο ελαττώματα, αλλά δυνάμεις. Ανάλογα με το πώς θα χρησιμοποιήσει ο άνθρωπος τις δυνάμεις αυτές, μπορεί να γίνει καλός ή κακός. Αν δηλαδή χρησιμοποιήσουμε τις δυνάμεις αυτές σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, πλησιάζουμε στο Θεό και γινόμαστε κατά χάριν όμοιοι με εκείνον. Αν τις χρησιμοποιήσουμε σύμφωνα με τα θελήματα του παλαιού ανθρώπου, γινόμαστε δούλοι των παθών και απομακρυνόμαστε από τον Θεό. Για να γίνουμε καινοί άνθρωποι, χρειάζεται να ταυτίσουμε το θέλημά μας με το θέλημα του Θεού, το οποίο εκφράζεται με τις Άγιες εντολές Του. Τηρώντας τις εντολές του Θεού, έλεγε ο γέροντας, εργαζόμαστε την αρετή και αποκτούμε την υγεία της ψυχής. Ο Άγιος Γέροντας τόνιζε ότι η Θεία Χάρις πάβει να ερεγεί στον άνθρωπο που δουλεύει στα πάθη του. Γι' αυτό, όταν κάποιος του έλεγε ότι πέφτει σε ένα πάθος, συνήθιζε να λέει «Πρόσεξε, γιατί έτσι διώχνεις τη χάρη του Θεού». Και όταν τον ρωτούσαμε πώς θα αποκτήσουμε την χάρη του Θεού ή πώς ο άνθρωπος συγγενεύει με το Θεό, άλλοτε μας έλεγε με την ταπείνωση, άλλοτε με την αγάπη και την αρχοντιά, άλλοτε με τη θυσία και το φιλότιμο και άλλοτε τόνιζε το πέταμα του εαυτού μας. Γιατί όλα αυτά είναι τα χαρακτηριστικά του καινού ανθρώπου, του ανθρώπου που έχει απαλλαγεί από τα πάθη. «Όταν λέω να πετάξουμε τον εαυτό μας», έλεγε ο γέροντας, «εννοώ να πετάξουμε τα πάθη μας, να απεκδηθούμε τον παλαιό μας άνθρωπο. Αν πετάξουμε τον εαυτό μας και φύγει ο κακός ενοικιαστής, ο παλαιός άνθρωπος, θα κατοικήσει το κενό, στο κενό της καρδιάς ο κενός άνθρωπος της Καινής Διαθήκης». Το πρώτο μέρος του βιβλίου που θα μας απασχολήσει στη συνέχεια αναφέρεται στη Φιλαυτία, τη μητέρα των παθών. Αφού όλα τα πάθη, τόσο τα σωματικά, όπως η γαστριμαργία, η φιλιδονία κλπ, όσο και τα ψυχικά, όπως η υπερηφάνεια, η ζήλια κλπ, από εκεί ξεκινούν. Το δεύτερο μέρος κάνει λόγο για την υπερηφάνεια, το γενικό επιτελείο των παθών, όπως την χαρακτήριζε ο γέροντας. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι όπως μία είναι η αρετή, η ταπείνωση, έτσι και ένα είναι το πάθος, η υπερηφάνεια, αφού αυτή μας έφερε από τον παράδεισο στη γη και αυτή από τη γη προσπαθεί να μας στείλει στην κόλαση. Το τρίτο μέρος αναφέρεται στην κατάκριση που γεννιέται από την υπερηφάνεια και είναι γεμάτη από αδικία. Ο άνθρωπος, το χάρισμα της κρίσεως που του έδωσε ο Θεός για να διακρίνει το καλό από το κακό, το μεταστρέφει στο πάθος της κατακρίσεως που κατεξοχήν αποστρέφεται ο Θεός. Στο τέταρτο μέρος γίνεται λόγος για τα πάθη της ζήλιας, του θυμού και της λύπης, που και αυτά αποτελούν διαστροφή δυνάμεων της ψυχής και κατάχρηση αντίστοιχων χαρισμάτων. Τη δύναμη του επιθυμητικού που μας δόθηκε από τον Θεό για να αναζητάμε το καλό, την μεταστρέφουμε σε ζήλια και φθόνο, ενώ την έμφυτη δύναμη του θυμικού που πρέπει να χρησιμοποιούμε για να αγωνιζόμαστε με ανδρεία και παλικαριά κατά του κακού,
την στρέφουμε εναντίον του πλησίον. Το πάθος τέλος της λύπης μας στερεί τη δυνατότητα να χαιρόμαστε τις πλούσιες ευλογίες του Θεού και μας αποδυναμώνει πνευματικά. Ο Άγιος Γέροντας αντιδιαστέλει τη λύπη αυτή από την κατά Θεό λύπη, η οποία πηγάζει από τη μετάνοια και γεμίζει την ψυχή με γλυκιά παρηγοριά. Γέροντα, όταν ο προφήτης Δαβίδ έλεγε «Πνεύματι ηγεμονικό στήριξόν με», τι ζητούσε? Ο Δαβίδ ζητούσε από τον Θεό να του δώσει διοικητικό χάρισμα, επειδή είχε να κυβερνήσει ανθρώπους. Αλλά και ο κάθε άνθρωπος χρειάζεται πνεύμα ηγεμονικό, γιατί έχει να κυβερνήσει τον εαυτό του, για να μην τον κάνουν κουμάντο τα πάθη του. Γέροντα, τι είναι τα πάθη? Εγώ τα πάθη τα βλέπω σαν δυνάμεις της ψυχής. Ο Θεός δεν δίνει ελαττώματα, αλλά δυνάμεις. Όταν όμως δεν αξιοποιούμε αυτές τις δυνάμεις για το καλό, έρχεται το ταγκαλάκι, τις εκμεταλλεύεται και γίνονται πάθη και ύστερα γκρινιάζουμε και τα βάζουμε με το Θεό. Ενώ αν τις αξιοποιήσουμε στρέφοντάς τες εναντίον του κακού, μας βοηθούν στον πνευματικό αγώνα. Ο θυμός λόγου χάριν δείχνει ότι η ψυχή έχει ανδρισμό, ο οποίος βοηθάει στην πνευματική ζωή. Κάποιος που δεν είναι θυμώδης και δεν έχει ανδρισμό, δεν μπορεί να βάλει εύκολα τον εαυτό του στη θέση του. Ο θυμώδης άνθρωπος, αν αξιοποιήσει στην πνευματική ζωή την δύναμη που έχει, είναι σαν ένα γερό αυτοκίνητο που πιάνει την ευθεία και κανείς δεν το φτάνει. Αν όμως δεν την αξιοποιήσει και αφήνει ανεξέλεγκτο τον εαυτό του, μοιάζει με αυτοκίνητο που τρέχει με υπερβολική ταχύτητα σε ανώμαλο δρόμο και κάθε τόσο εκτροχιάζεται. Ο άνθρωπος πρέπει να γνωρίσει τις δυνάμεις που έχει και να τις στρέψει στο καλό. Έτσι θα φτάσει με τη βοήθεια του Θεού σε καλή πνευματική κατάσταση. Τον εγωισμό, λόγου χάρη, να τον στρέψει εναντίον του διαβόλου και να μην το βάζει κάτω όταν πάει και τον πειράζει. Την τάση για φλιαρία να την αγιάσει καλλιεργώντας την ευχή. Δεν είναι καλύτερα να μιλάει με τον Χριστό και να αγιάζεται παρά να φλιαρεί και να αμαρτάνει? Ανάλογα δηλαδή με το πώς θα χρησιμοποιήσει ο άνθρωπος τις δυνάμεις της ψυχής, μπορεί να γίνει καλός ή κακός. Γέροντα, μερικοί νομίζουν ότι δεν έχουν προϋποθέσεις για να κάνουν πνευματική ζωή και λένε «ουκαν λάβεις παρά του μη έχοντος». Αν λένε κιόλας ότι τους βαραίνουν πάθη κληρονομικά και δικαιολογούν τον εαυτό τους, αυτό είναι ακόμη χειρότερο. Και όταν γέροντα κάποιον όντως τον βαραίνουν, κοίταξε να σου πω, ο κάθε άνθρωπος έχει κληρονομικές καταβολές, καλές ή κακές. Πρέπει να αγωνιστεί να απαλλαγεί από τα ελαττώματά του
και να καλλιεργήσει τα καλά που έχει για να γίνει μια αληθινή, χαριτωμένη εικόνα του Θεού. Οι κακές κληρονομικές καταβολές δεν είναι εμπόδιο για την πνευματική πρόοδο, γιατί όταν αγωνίζεται κανείς, έστω και λίγο, αλλά με πολύ φιλότιμο, τότε κινείται στον πνευματικό χώρο, στο θαύμα, και όλα τα άσχημα κληρονομικά τα διαλύει η χάρις του Θεού. Ο Θεός πολύ συγκινείται και πολύ βοηθάει μια ψυχή που έχει κακές κληρονομικές καταβολές και αγωνίζεται φιλότιμα στο ουράνιο πέταγμα με την ατροφική της φτερούγα, την κακή κληρονομικότητα. Γνωρίζω πολλούς που με τη μικρή προσπάθεια που κατέβαλαν και με τη μεγάλη βοήθεια του Θεού ελευθερώθηκαν από αυτά. Αυτοί οι άνθρωποι είναι για το Θεό μεγάλοι ήρωες, γιατί αυτό που θα συγκινήσει τον Θεό είναι η εργασία που θα κάνουμε στον παλαιό μας άνθρωπο. Γέροντα, το βάπτισμα δεν εξαλείφει τις κακές κληρονομικές καταβολές? Το βάπτισμα μας απαλλάσσει από την κατάρα του προπατορικού αμαρτήματος και από όλες τις αμαρτίες. Όταν βαπτίζεται ο άνθρωπος, ντύνεται τον Χριστό, απελευθερώνεται από το προπατορικό αμάρτημα και έρχεται η Θεία Χάρις. Οι κακές όμως κληρονομικές καταβολές μένουν. Μήπως ο Θεός δεν θα μπορούσε να τις εξαλείψει και αυτές με το Άγιο Βάπτισμα? Τις αφήνει όμως για να αγωνιστούμε, να νικήσουμε και να στεφανωθούμε. Γέροντα, εγώ όταν πέφτω συνέχεια σε κάποιο πάθος, λέω «Έτσι γεννήθηκα, τέτοια είμαι». Ακόμη αυτό έλειψε, να μας πεις ότι οι γονείς σου σου έδωσαν όλα τα ελαττώματα που έχεις. Από πάπων προς πάπων, όλα τα ελαττώματα σε σένα δόθηκαν και όλα τα χαρίσματα στους άλλους. Μήπως τα βάζεις και με το Θεό? Όποιος λέει «εγώ αυτόν τον χαρακτήρα έχω, έτσι γεννήθηκα, έχω άσχημες κληρονομικές καταβολές, με αυτές τις συνθήκες μεγάλωσα, άρα δεν μπορώ να διορθωθώ», είναι σαν να λέει «φταίει όχι μόνο ο πατέρας μου και η μάνα μου, αλλά και ο Θεός». Όταν ακούω κάτι τέτοια, ξέρετε πώς στενοχωριέμαι? Έτσι βρίζει κανείς και τους γονείς του και τον Θεό. Από τη στιγμή που σκέφτεται έτσι, πάβει να ενεργεί η χάρις του Θεού. Γέροντα, μερικοί λένε ότι όταν ένα ελάττωμα είναι στη δομή του ανθρώπου, δεν διορθώνεται. Ξέρεις τι γίνεται? Μερικούς τους συμφέρει να λένε ότι κάποιο ελάττωμα οφείλεται στη δομή τους, γιατί έτσι δικαιολογούν τον εαυτό τους και δεν κάνουν καμιά προσπάθεια να απαλλαγούν από αυτό. Εμένα, λένε, δεν μου έδωσε χαρίσματα ο Θεός. Τι φταίω εγώ? Γιατί μου ζητούν πράγματα πάνω από τις δυνάμεις μου? Οπότε αραλίκη μετά. Δικαιολογούν τον εαυτό τους, αναπαύουν τον λογισμό τους και βαδίζουν με τον χαβά τους. Ας πούμε, αυτά είναι κληρονομικά, τα άλλα είναι του χαρακτήρα μου, πώς θα διορθωθούμε? Αυτή η αντιμετώπιση διώχνει την πνευματική λεβεντιά. Ναι, γέροντα, αλλά... Πάλι αλλά, τι είσαι εσύ βρε παιδάκι μου, σαν χέλι ξεγλιστράς, συνέχεια δικαιολογείσαι. Γέροντα, εσκεμένα το κάνω. Δεν λέω ότι το κάνεις εσκεμένα, αλλά ενώ ο Θεός σε πρίκησε με τόσο μυαλό και είσαι σπίρτο, πανέξυπνη, δεν καταλαβαίνεις πόσο κακό είναι η δικαιολογία. Ένα τόσο δά κεφαλάκι να έχει τόσο μυαλό και να μην το καταλαβαίνει. Παρατήρησα ότι μερικοί, ενώ είναι έξυπνοι και καταλαβαίνουν ποιο είναι το σωστό, υποστηρίζουν το λανθασμένο, επειδή αυτό τους βολεύει και έτσι δικαιολογούν τα πάθη τους. Άλλοι πάλι δεν δικαιολογούν τον εαυτό τους, αλλά με το λογισμό ότι υπάρχει κάτι αδιόρθωτο στο χαρακτήρα τους, πέφτουν στην απελπισία. Ο διάβολος έτσι κάνει. Τον έναν τον εμποδίζει από την πνευματική πρόοδο με τη δικαιολογία του εαυτού του. Τον άλλον τον πιάνει με την υπερευαισθησία και τον ρίχνει στην απόγνωση.
Για να κοπεί ένα πάθος, πρέπει να μην δικαιολογεί ο άνθρωπος τον εαυτό του, αλλά να ταπεινώνεται. Αν λόγου χάριν λέει «εγώ δεν έχω αγάπη στη φύση μου», ενώ ο άλλος έχει και δεν αγωνίζεται να αποκτήσει, πώς θα προκόψει? Χωρίς αγώνα δεν γίνεται προκοπή. Δεν έχετε διαβάσει στα πατερικά βιβλία πόσα ελαττώματα είχαν μερικοί πατέρες και σε τι πνευματικά μέτρα έφτασαν? Ξεπέρασαν άλλους που είχαν πολλές αρετές. Να, ο Αββάς Μωυσής ο Αιθίωπας, ένας τόσο μεγάλος εγκληματίας, σε τι κατάσταση έφτασε? Τι κάνει η χάρις του Θεού? Κατά τον λογισμό μου, αυτός που έχει κακές κληρονομικές καταβολές και αγωνίζεται να αποκτήσει αρετές, θα έχει πιο πολύ μισθό από εκείνον που κληρονόμησε από τους γονείς του αρετές και δεν χρειάζεται να αγωνιστεί για να τις αποκτήσει. Γιατί ο ένας τα βρήκε όλα έτοιμα, ενώ ο άλλος αγωνίστηκε σκληρά για να τα αποκτήσει. Βλέπεις, και οι άνθρωποι εκτιμούν περισσότερο εκείνα τα παιδιά που βρήκαν χρέη από τους γονείς τους και αγωνίστηκαν σκληρά όχι μόνο να τα εξοφλήσουν, αλλά και να δημιουργήσουν περιουσία, παρά όσα βρήκαν περιουσία από τους γονείς τους και την διατήρησαν. Προχωρήσει στη συνέχεια ο Άγιος στη σημασία της αποκάλυψης των παθών και τη σχέση τους με το πιο βδελικτό από όλα, την υπερηφάνεια. «Γέροντα, ταλαιπωρούμε από τα πάθη μου. Καταλαβαίνεις ότι υπάρχουν μέσα σου πάθη? Μερικές φορές το καταλαβαίνω. Αυτό είναι καλό. Όταν ο άνθρωπος αναγνωρίζει ότι έχει πάθη, ταπεινώνεται. Οπότε έρχεται η χάρις του Θεού. Στενοχωριέμαι όμως που συνέχεια ασφάλω. Να χαίρεσαι που συνέχεια ασφάλεις, γιατί έχεις υπερηφάνεια και έτσι ταπεινώνεσαι. Θεέ μου, αυτή είμαι να λες, βοήθησέ με. Αν δεν με βοηθήσεις εσύ, τίποτε δεν μπορώ να κάνω. Μην απελπίζεσαι. Όταν σφάλουμε, ξεσκεπάζεται ο πραγματικός εαυτός μας, τον γνωρίζουμε και προσπαθούμε να διορθωθούμε. Με αυτόν τον τρόπο προχωρούμε θετικά και δεν ζούμε με ψευδεστήσεις ότι πάμε καλά. Εγώ χαίρομαι όταν εκδηλώνεται μια αδυναμία μου, όταν ξεφυτρώνουν τα πάθη μου. Εάν δεν ξεφύτρωναν, θα νόμιζα ότι αγίασα, ενώ οι σπόροι των παθών θα ήταν κρυμμένοι στην καρδιά μου. Έτσι κι εσύ, όταν θυμώσεις ή πέσεις στην κατάκριση, θα στενοχωρηθείς φυσικά γιατί έπεσες, αλλά πρέπει να χαρείς κιόλας γιατί εκδηλώθηκε η αδυναμία σου, οπότε θα αγωνιστείς να απαλλαγείς από αυτήν. Γέροντα, όταν κάποιο πάθος μου δεν εκδηλώνεται για ένα διάστημα, σημαίνει ότι δεν υπάρχει πια μέσα μου? Αν υπάρχει μέσα σου ένα πάθος, κάποια στιγμή θα εκδηλωθεί. Γι' αυτό, όταν ξέρεις ότι μέσα σου κρύβεται κάποιο πάθος, πρέπει να προσέχεις. Αν ξέρεις λόγου χάριν ότι κάπου έξω από το κελί σου
κρύβεται ένα φίδι, όταν βγαίνεις έξω θα ρίχνεις καμιά ματιά προς τα εκεί και θα προσέχεις μήπως βγει και σε τσιμπήσει. Επικίνδυνο δεν είναι όταν ξέρεις ότι βρίσκεται εκεί το φίδι και έχεις το νου σου πότε θα βγει για να το σκοτώσεις. Επικίνδυνο είναι όταν δεν ξέρεις ότι είναι εκεί και ενώ περπατάς αμέριμνη μπορεί να έρθει να σε τσιμπήσει. Θέλω να πω, επικίνδυνο είναι όταν ο άνθρωπος δεν παρακολουθεί τον εαυτό του και δεν γνωρίζει τα πάθη του. Όταν γνωρίζει τα πάθη του και κάνει τον σχετικό αγώνα, τότε και ο Χριστός τον βοηθάει για το ξερίζωμά τους. Γέροντα, μήπως πρέπει να αγωνίζομαι χωρίς να ανησυχώ αν διορθώθηκα. Μήπως το να διορθωθώ ανήκει στο Θεό. Ναι, να αγωνίζεσαι και να τα αφήνεις όλα στο Θεό, αλλά να εξετάζεις και τον εαυτό σου για να δεις πού βρίσκεσαι, τι κάνεις. Βλέπεις, ο γιατρός πρώτα ψάχνει να βρει την αιτία από την οποία προέρχεται ο πυρετός και μετά τι φάρμακο να δώσει στον άρρωστο για να ρίξει τον πυρετό. Από τη στιγμή δηλαδή που ο άνθρωπος αρχίζει να βλέπει τα ελαττώματά του, πρέπει να μπει μέσα του η καλή ανησυχία για να αγωνιστεί να τα διορθώσει. Εγώ εξετάζω τον εαυτό μου και βλέπω ότι έχω αυτά και αυτά τα ελαττώματα. Κάνω τον αγώνα μου και εξετάζω πάλι τον εαυτό μου. Μέχρι χθες είχα αυτά και αυτά τα ελαττώματα. Έκοψα κανένα. Σε εκείνο που βρίσκομαι. Και μετά λέω στο Θεό, «Θεέ μου, κάνω ό,τι μπορώ, αλλά βοήθησέ με εσύ να διορθωθώ, γιατί μόνος μου δεν μπορώ». Γέροντα, μπορεί ένας άνθρωπος να μην έχει τη δύναμη να δει τα πάθη του. Όταν ο άνθρωπος είναι ευαίσθητος, ο Θεός δεν επιτρέπει να γνωρίσει απότομα τα πάθη του, γιατί τον ευαίσθητο τον πειράζει και ο διάβολος και τον ρίχνει στην απελπισία. «Γιατί να έχεις αυτό το πάθος», του λέει, «και γιατί έκανες εκείνο και πώς το άλλο, άρα δεν θα σωθείς». Κι έτσι μπορεί να καταλήξει στο ψυχιατρίο. Γέροντα, όταν μια ψυχή αγωνίζεται χρόνια και δεν βλέπει πρόοδο, τι συμβαίνει? Όταν δεν βλέπουμε πρόοδο στον αγώνα μας, σημαίνει ή ότι δεν έχουμε εγρήγορση ή ότι ο Θεός δεν επιτρέπει να προχωρήσουμε περισσότερο για να μην υπερηφανευτούμε και βλαφτούμε. Γέροντα, όπως βλέπω τον εαυτό μου, κάθε μέρα γίνομαι χειρότερη. Τι θα γίνει? Κοίταξε, ευλογημένη, υπάρχουν τρία στάδια. Στο πρώτο στάδιο, ο Θεός δίνει καραμέλες και σοκολάτες, γιατί βλέπει την ανάγκη και την αδυναμία της ψυχής. Στο δεύτερο, παίρνει λίγο τη χάρη του για παιδαγωγία, για να καταλάβει ο άνθρωπος ότι χωρίς τη βοήθειά του δεν μπορεί να κάνει το παραμικρό, ώστε να ταπεινωθεί και να αισθανθεί την ανάγκη να καταφύγει σε αυτόν. Και το τρίτο στάδιο είναι μια μόνιμη και σταθερή καλή πνευματική κατάσταση. Εσύ βρίσκεσαι ανάμεσα στο δεύτερο και τρίτο στάδιο. Προχωράς λίγο, μετά ξεχνάς την αδυναμία σου, παίρνει ο Χριστός τη χάρη του, απογυμνώνεσαι από τη Θεία Χάρη, βλέπεις ξανά την αδυναμία σου και συνέρχεσαι. Αν μου έλεγες ότι όσο προχωράς είσαι καλύτερα, θα φοβόμουν, γιατί θα έβλεπα ότι έχεις υπερηφάνεια. Τώρα όμως που λες ότι όλο και πιο χάλια βλέπεις τον εαυτό σου, εγώ χαίρομαι γιατί βλέπω ότι είσαι καλά. Μη φοβάσαι. Όσο προχωράει κανείς, τόσο περισσότερο βλέπει τις ελλείψεις του και τις ατέλειές του και αυτό είναι πρόοδος. Γέροντα, υπάρχει περίπτωση να μην με ακούει ο Θεός όταν του ζητάω να με βοηθήσει να απαλλαγώ από ένα πάθος? Τι, βάλ, είναι ο δικός μας ο Θεός. Ο Θεός ακούει και μας βοηθάει. Ίσως να μην νιώθεις τη βοήθειά Του. Αιτία όμως δεν είναι ο Θεός, αλλά εσύ η ίδια που διώχνεις τη βοήθειά Του με την υπερηφάνεια.
Αν δεν υπάρχει κίνδυνος να το πάρουμε επάνω μας και να υπερηφανευτούμε, είναι αδύνατο να μη βοηθήσει ο Θεός. Ο καλός Θεός θέλει να απαλλαγούμε από τα πάθη μας, αλλά αν έχουμε υπερηφάνεια ή προδιάθεση υπερηφανίας, δεν μας βοηθάει να απαλλαγούμε, γιατί θα νομίζουμε ότι το κατορθώσαμε χωρίς τη δική του βοήθεια. Γι' αυτό, όταν παρακαλούμε το Θεό με όλη την καρδιά μας να μας βοηθήσει να απαλλαγούμε από ένα πάθος και δεν μας βοηθάει, πρέπει αμέσως να καταλάβουμε ότι πίσω από αυτό το πάθος κρύβεται άλλο μεγαλύτερο, και αυτό είναι η υπερηφάνεια. Επειδή δηλαδή δεν βλέπουμε την υπερηφάνεια, αφήνει ο Θεός να παραμένει το πάθος που βλέπουμε, παραδείγματος χάρη η γαστριμαργία, η φλιαρία, ο θυμός κλπ. Για να ταπεινωνόμαστε. Όταν συχαθούμε πια τα πάθη μας από τις συνεχείς πτώσεις μας, γνωρίσουμε την αδυναμία μας και ταπεινωθούμε, τότε μας βοηθάει ο Θεός και ανεβαίνουμε 2-2 τα πνευματικά σκαλιά. Βλέπουμε, αδελφοί ακροατές, ότι στον αγώνα μας κατά των παθών δεν είναι απαραίτητη μόνο η αυτογνωσία, αλλά και η αποφασιστικότητα στην απόρριψή τους και η βούληση να αρνηθούμε τον παλαιό άνθρωπο, πράγμα που οδηγεί και στο να μην τον δικαιολογούμε υπερασπιζόμενοι έτσι κατ' ουσίαν τα πάθη μας. Εδώ όμως τελείωσε η σημερινή μας εκπομπή. Σας περιμένουμε την άλλη εβδομάδα. Ως τότε, χαίρετε. Ακούσατε την εκπομπή «Ευωδία Χριστού», μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου. Χριστού. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου. Αφιέρωμα στον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη. Αγαπητοί μας αδελφοί ακροατές, χαίρετε. Μελετούμε μαζί στον φιλόξενο ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας μας το βιβλίο του Οσίου Γέροντος Παϊσίου «Πάθη και αρετές», που επιμελήθηκε και εξέδωσε το Ιερό Ησυχαστήριο Ευαγγελιστής Ιωάννης ο Θεολόγος στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Θα μας πει ο Γέροντας στη συνέχεια τη μέθοδο του αγώνα κατά των παθών, το πόσο έγκαιρα θα πολεμήσουμε τα πάθη και τους τρόπους που θα μας βοηθήσουν στην αντιμετώπιση τους. Ακούμε τον Άγιο. Γέροντα, βλέπω ότι έχω πολλά πάθη. Ναι, έχεις πολλά πάθη, αλλά και νιάτα έχεις και παλικαριά έχεις για να δουλέψεις και να βγάλεις από το περιβόλι σου τα αγκάθια και να βάλεις κρίνα, ζουμπούλια, τριαντάφυλλα και να αγάλεσαι μετά μέσα στο περιβόλι σου. Τώρα που είσαι νέα, τα πάθη είναι τρυφερά και εύκολα ξεριζώνονται. Βλέπεις
και τα αγριόχορτα και αγκάθια να είναι, όταν είναι ακόμη τρυφερά, εύκολα ξεριζώνονται, ενώ όταν μεγαλώσουν, σκληραίνουν και δύσκολα μπορείς να τα πιάσεις για να τα ξεριζώσεις. Και η τσουκνίδα, όταν βγάζει τα πρώτα φύλλα, δεν διαφέρει στην απαλάδα από τον βασιλικό. Μπορείς να την πιάσεις και να την μυρίσεις, γιατί είναι τρυφερή. Γι' αυτό να προσπαθήσεις να ξεριζώσεις τα πάθη σου όσο είσαι νέα, γιατί αν τα αφήσεις, θα εχμαλωτιστεί η ψυχή σου σε διάφορες επιθυμίες και θα είναι δύσκολο να ελευθερωθείς από αυτές. Όσοι από νέοι δεν ξεριζώνουν τα πάθη τους, υποφέρουν πολύ στα γεράματα, διότι γερνάνε με τα πάθη, τα οποία γίνονται παλιά κακά, δυσκολοθεράπευτα. Όσο μεγαλώνει ο άνθρωπος, αρχίζει να αγαπά τα πάθη του. Έρχεται η ηλικία της αγάπης, της στοργής, και γίνεται πιο επιεικής στον εαυτό του. Εξασθενεί και η θέληση και ο αγώνας κατά των παθών γίνεται πιο δύσκολος. Ο νέος έχει ζωντάνια. Εάν αξιοποιήσει αυτή τη ζωντάνια στο ξερίζωμα των παθών, προκόβει. Γέροντα, γιατί πέφτω συνέχεια στη γαστριμαργία? Γιατί εκεί έχεις αδυναμία. Ο διάβολος πολεμάει το φυλάκιο που είναι αδύνατο. Τα άλλα που είναι οχυρωμένα καλά δεν τα χτυπάει. Αν καταλάβω αυτό το φυλάκιο, λέει, εύκολα θα καταλάβω ένα-ένα και όλα τα άλλα φυλάκια. Γι' αυτό το αδύνατο φυλάκιο πρέπει να οχυρώσεις καλά. Γέροντα, πελαγώνω όταν βλέπω τα πάθη μου. Να μην πελαγώνεις, ούτε να δηλιάζεις. Με θάρρος να παίρνεις ένα-ένα τα πάθη σου, αρχίζοντας τον αγώνα σου από το πιο μεγάλο. Στην αρχή βοηθάει να μην τα λεπτολογείς, αλλά να χτυπάς και να ξεριζώνεις τα πιο χοντρά που βλέπεις. Και καθώς θα αχρηστεύονται οι ρίζες των μεγάλων παθών, θα ξεραίνονται και οι λεπτές ρίζες από τα μικρότερα πάθη. Επομένως, όταν ξεριζώσεις ένα μεγάλο πάθος, μαζί με αυτό θα ξεριζωθούν και άλλα μικρότερα. Γιατί, γέροντα, ενώ παίρνω πολλές αποφάσεις να αγωνιστώ με ζήλο κατά των παθών μου, τελικά δεν τις πραγματοποιώ? Γιατί παίρνεις πολλές αποφάσεις μαζί. Τα πάθη, όπως και οι αρετές, αποτελούν μια αλυσίδα. Το ένα πάθος είναι συνδεδεμένο με το άλλο και η μία αρετή είναι συνδεδεμένη με την άλλη, όπως τα βαγόνια του τρένου είναι ενωμένα το ένα με το άλλο και όλα ακολουθούν το πρώτο. Αν λοιπόν αποφασίσεις να αγωνιστείς για αρκετό διάστημα για να κόψεις ένα συγκεκριμένο πάθος και να καλλιεργήσεις την αντίστοιχη αρετή, θα το πετύχεις. Και μαζί με αυτό το πάθος που θα κόψεις, θα απαλλαγείς και από άλλα πάθη και θα αναπτυχθούν οι αντίστοιχες αρετές. Ας πούμε ότι ζηλεύεις. Αν αγωνιστείς να μη ζηλεύεις, θα καλλιεργήσεις την αγάπη, την καλοσύνη και συγχρόνως θα απαλλαγείς από το θυμό, από την κατάκριση, από την κακία, από τη λύπη. Γέροντα, ένα πάθος ή μία κακή συνήθεια είναι καλύτερα να τα κόψεις μια και έξω ή σιγά σιγά? Αν μπορείς να τα κόψεις μια και έξω, είναι καλύτερα, γιατί διαφορετικά αφήνουν δέκατα. Δεν χρειάζεται καθυστέρηση. Όταν περνάει κανείς ένα ποτάμι, ιδίως χειμώνα καιρό, προσπαθεί να το περάσει όσο πιο γρήγορα μπορεί, γιατί θα παγώσει. Αν το περάσει γρήγορα, μέχρι να κρυώσει, θα ζεσταθεί πάλι. Βλέπεις και τα άλογα, όταν τα δένουν, αν θέλουν να ελευθερωθούν, κόβουν το σχοινί απότομα. Με τον πειρασμό θέλει απότομα κόψιμο το σχοινί. Γέροντα, ο αβάσισα ακλαίει. Απάθεια είναι όχι το να μην αισθάνεται κανείς τα πάθη, αλλά το να μην δέχεται αυτά. Μπορεί και ο απαθής να έχει προσβολή από πάθη? Μπορεί, αλλά ό,τι και να του πετάξει ο διάβολος καίγεται από τη θεία φλόγα που έχει ανάψει μέσα του. Ο διάβολος δεν πάβει να προσβάλλει τον άνθρωπο, αλλά
Όταν ο άνθρωπος δεν δέχεται τις προσβολές του εχθρού, τότε καθαρίζει η καρδιά του και κατοικεί πια μέσα του ο Χριστός. Η καρδιά του μετατρέπεται σε καμίνι, σε βάτο και ωμένη, και ό,τι και αν πέσει μετά μέσα, καίγεται. Γέροντα, μόνον η ευγνωμοσύνη στο Θεό φθάνει για να μας παρακινήσει στον αγώνα κατά των παθών? Μόνον η ευγνωμοσύνη στο Θεό δεν φθάνει. Χρειάζεται και καλή διάθεση, αναγνώριση της αμαρτωλότητός μας και φιλότιμη άσκηση. Γέροντα, η μνήμη του θανάτου βοηθάει στην εσωτερική εργασία? Ναι, πολύ βοηθάει. Αν έχουμε μνήμη θανάτου με ελπίδα στο Θεό, θα γνωρίσουμε τη ματαιότητα αυτού του κόσμου και θα βοηθηθούμε πνευματικά. Γι' αυτό να φέρνουμε στο νου μας το κριτήριο του Θεού και να μην ξεχνούμε ότι θα κριθούμε για τις αμαρτίες που κάναμε και δεν μετανοήσαμε. Τι κάνω, πώς ζω με τόση αμέλεια, να σκεφτώ. Αν πεθάνω αυτή τη στιγμή, πού θα πάω? Μήπως έκανα κανένα συμβόλαιο με τον θάνατο? Πεθαίνουν και μικροί και μεγάλοι. Αν σκέφτομαι ότι ο Θεός μπορεί σε λίγο να με πάρει, τότε δεν θα αμαρτάνω. Για να πεθάνουν τα πάθη, πρέπει να σκεφτόμαστε τον θάνατο, τη μέλουσα κρίση, και να πάθουμε κι εμείς από φιλότιμο για τον Χριστό που πολλά έπαθε για να μας λυτρώσει. Ο αγώνας κατά των παθών είναι ένα διηνεκές γλυκό μαρτύριο για την τήρηση των εντολών, για την αγάπη του Χριστού. Αξίζει να πεθάνουμε ηρωικά, παρά να νικηθούμε από τα πάθη και να πληγώσουμε τον Χριστό. Στριμώχνομαι, γέροντα, στον αγώνα μου. Ένα αγκαθάκι βγάζεις από το δάχτυλό σου και πονάς. Πόσο μάλλον να ξεριζώσεις από μέσα σου ένα πάθος. Ύστερα να ξέρεις ότι όταν ο άνθρωπος καταβάλει προσπάθεια να κόψει ένα πάθος του, τότε ο πειρασμός βάζει εμπόδια και στριμώχνεται ο άνθρωπος, όπως στριμώχνεται και ο δαιμονισμένος όταν του διαβάζουν εξορκισμούς, γιατί γίνεται αγώνας, παλεύει με τον διάβολο, έπειτα όμως ελευθερώνεται. Το καθάρισμα του εαυτού μας δεν γίνεται χωρίς κόπο, πατώντας κουμπιά. Δεν κόβονται αμέσως τα πάθη, όπως και ο κορμός του δένδρου δεν κόβεται αμέσως με μια πριονιά. Το πριόνι κόβει για πολλή ώρα μέχρι να κοπεί πέρα-πέρα ο κορμός. Και δεν τελειώνει εδώ η δουλειά. Για να γίνει ο κορμός έπιπλο, πόσος κόπος χρειάζεται? Πρέπει πρώτα να πελεκηθεί, να γίνει σανίδες και μετά να τις πάρει ο επιπλοποιός για να τις κάνει χρήσιμο έπιπλο. Κι αν, γέροντα, δεν καταλαβαίνω ότι αυτός ο κόπος είναι απαραίτητος, τότε θα μείνεις κούτσουρο και θα σε ρίξουν στη φωτιά. Γέροντα, κάθε μέρα λέω, από αύριο θα προσέχω, θα διορθωθώ, αλλά και πάλι πέφτω στα ίδια. Να βάζεις τον Θεό μπροστά, να λες, με τη δύναμη του Θεού θα προσπαθήσω να διορθωθώ, ώστε να βοηθήσει ο Θεός. Το ότι θέλεις να διορθωθείς, αυτό σημαίνει ότι δέχεσαι βοήθεια. Ζητάς και από τον Θεό να σε βοηθήσει
και ρίχνει ο Θεός το βλέμμα Του επάνω σου. Κάνεις και τη μικρή σου προσπάθεια και προχωρείς. Ποιος, όταν δει ένα μικρό παιδάκι να προσπαθεί με τα χεράκια του να κυλήσει μια κοτρώνα, δεν θα τρέξει να το βοηθήσει για να μην παιδεύεται? Έτσι και ο Θεός, όταν δει τη μικρή σου προσπάθεια, θα σε βοηθήσει να νικήσεις. Μερικοί, ενώ δεν καταβάλουν καμιά προσπάθεια να διορθωθούν, λένε «Χριστέ μου, έχω αυτά τα πάθη. Εσύ μπορείς να με απαλλάξεις. Απάλλαξέ με». Πώς να βοηθήσει τότε ο Θεός? Για να βοηθήσει ο Θεός, πρέπει να καταβάλει ο άνθρωπος την προσπάθεια που μπορεί. Δηλαδή, είναι μερικά πράγματα που πρέπει να κάνει ο ίδιος ο άνθρωπος για να βοηθήσει μετά ο Θεός. Σε καμιά περίπτωση δεν βοηθιέται αν δεν θέλει να βοηθήσει ο ίδιος τον εαυτό του. Εμείς μερικές φορές πάμε να αποκτήσουμε τη χάρη και τα χαρίσματα του Θεού με έναν μαγικό τρόπο. Νομίζουμε πως χωρίς αγώνα θα αποκτήσουμε μια αρετή ή ακόμη και θα αγιάσουμε. Για να δώσει όμως ο Θεός πρέπει να σπείρουμε. Πώς θα δώσει ο Θεός χωρίς να εργαστούμε? Τι λέει το τροπάριο? «Τη σερή μου το άγωνον εγεώργησας». Ο Θεός ρίχνει βροχή, μαλακώνει το χώμα, αλλά και εμείς πρέπει να γεωργήσουμε το χωράφι μας. Το χώμα είναι έτοιμο, αλλά πρέπει να βάλουμε το ινί στο χωράφι και να το σπείρουμε. Και ό,τι σπείρουμε θα θερίσουμε. Αν όμως δεν οργώσουμε, πώς θα σπείρουμε? Και αν δεν σπείρουμε, τι θα θερίσουμε? Γι' αυτό, να μην ρωτάτε μόνον τι μπορεί να κάνει ο Θεός, αλλά να ρωτάτε και τον εαυτό σας τι μπορείτε να κάνετε κι εσείς. Η τράπεζα του Χριστού δίνει πολύ μεγάλο τόκο, αλλά αν δεν κάναμε κατάθεση στην τράπεζα, πώς θα κάνουμε ανάληψη? Στη συνέχεια, ο Άγιος Γέροντας μπαίνει στο κεφάλαιο που αναφέρεται στη φιλαυτία και στις συνέπειές της. Ας ακούσουμε τι μας συστήνει ο πεπειραμένος Άγιος. Γέροντα, τι είναι φιλαυτία? Το να κάνεις τα χατήρια του παλαιού σου ανθρώπου, να αγαπάς δηλαδή τον παλαιό σου άνθρωπο. Και η γαστριμαργία και ο εγωισμός και το πείσμα και η ζήλια πρακτορείο τους έχουν τη φιλαυτία. Και βλέπεις, άλλος από φιλαυτία ζητάει το βόλεμά του, την ανάπαυσή του και δεν λογαριάζει κανέναν. Άλλος φροντίζει σχολαστικά για το φαγητό του, για τον ύπνο του, μην τυχόν και πάθει τίποτε η υγεία του. Άλλος ζητά να τον υπολογίζουν, να τον εκτιμούν. Λίγο να μην του δώσουν σημασία, να μην κάνουν το θέλημά του, αντιδράει. Σου λέει, γιατί δεν με υπολόγισαν, θα τους δείξω εγώ. Πάπα, φοβερό πράγμα η φιλαυτία. Γέροντα, πώς μπορεί να λέει κανείς, ενεκά σου θανατούμεθα όλην την ημέραν? Αν θυσιάζει το θέλημά του για χάρη του άλλου. Το θέλημα έχει τον εαυτό μας μέσα, έχει φιλαυτία. Όποιος δεν εξετάζει αν αυτό που αναπαύει τον εαυτό του, αναπαύει και τον άλλον και αρχίζει με μια απέτηση «θέλω εκείνο, θέλω το άλλο» ή «γιατί δεν μου το έκανες εκείνο, γιατί δεν μου το έδωσες το άλλο», αυτός τελικά θα κανοναρχείται από τον διάβολο. Μερικοί γέροντα, όταν δεν γίνεται αυτό που θέλουν, δεν μπορούν να ησυχάσουν. Πώς να ησυχάσουν, αφού έχουν τον εαυτό τους μέσα σε αυτό που θέλουν? Αν κανείς έχει τον εαυτό του σε ό,τι θέλει, μπορεί να έχει και τον Χριστό. Όταν όμως δεν έχει τον εαυτό του και έχει το ένα, το κυριότερο, δηλαδή τον Χριστό, τότε τα έχει όλα. Όταν δεν έχει τον Χριστό, τίποτε δεν έχει. Αν ο άνθρωπος πετάξει τον εαυτό του, ο Θεός του τα δίνει όλα κατά τρόπο θαυμαστό. Γέροντα, εγώ όταν μας μιλάτε για το πέταμα του εαυτού μας, αισθάνομαι έναν φόβο
μήπως δεν αντέξω. Ε, τι πάθαμε. Είναι σαν να λες, αν πετάξω τα πάθη, τι θα έχω μετά. Γιατί όταν λέω να πετάξουμε τον εαυτό μας, εννοώ να πετάξουμε τα πάθη μας, να απεκδηθούμε τον παλαιό μας άνθρωπο. Για τον μεγάλο που έχει επίγνωση, είναι λιγάκι βαρύ να πει «Δεν μπορώ να πετάξω τον εαυτό μου». Αν σου πούν «Πάρε το βαριό και γκρέμισε αυτόν τον τοίχο και εσύ είσαι μαθημένη με την πένα», δικαιολογείται να πεις «Δεν μπορώ». Αλλά για την απέκδηση του παλαιού ανθρώπου δεν χρειάζονται δυνάμεις σωματικές. Ταπείνωση χρειάζεται. Αυτή η εποχή μας, αδελφοί, δεν θα είχε φτάσει στη σημερινή κρίση αν ο σύγχρονος άνθρωπος δεν παρέδινε τον εαυτό του και τους δικούς του στο πάθος της φιλαυτίας. Ακούμε τον Άγιο. Φιλαυτία είναι και η επιθυμία να φάει ή να ξεκουραστεί κανείς παραπάνω από όσο του είναι απαραίτητο. Κανονικά πρέπει να δίνουμε στο σώμα μόνο αυτό που έχει ανάγκη. Άλλο επιθυμία και άλλο ανάγκη. Άλλο είναι να θέλω να ευχαριστήσω το σώμα και άλλο να δώσω στο σώμα αυτό που έχει ανάγκη. Ας υποθέσουμε ότι έχω μπροστά μου δύο φαγητά ίδια σε βιταμίνες, αλλά το ένα είναι πιο νόστιμο από το άλλο. Αν προτιμήσω το νοστιμότερο, αυτό έχει φιλαυτία. Αν όμως έχω ανορεξία, επειδή είμαι φιλάσθενος, και προτιμήσω το νοστιμότερο για να μπορέσω να το φάω, αυτό έχει διάκριση. Μπορεί το σώμα, ο κακός τελώνης όπως το λέει ο Αββάς Μακάριος, να ζητάει παραπάνω, γιατί και ο οργανισμός είναι όπως τον συνηθίσει κανείς. Όταν ο άνθρωπος έχει το στομάχι περιορισμένο, τότε εύκολα μπορεί να κάνει μια εγκράτεια. Διαφορετικά γίνεται δούλος στο στομάχι του. Γιατί και το στομάχι μετά έχει ανάγκη να γεμίζει. Να, πάρε έναν που είναι πολύ χονδρός. Αυτός, τόση αποθήκη που έχει κάνει, θέλει να βάλει τουλάχιστον μισό μοσχάρι μέσα για να χορτάσει και να πιει μετά και δυο μπετόνια νερό. Παλιά γέροντα οι άνθρωποι είχαν πιο δυνατό οργανισμό ή βίαζαν τον εαυτό τους. Είχαν φυσικά και λίγο πιο δυνατό οργανισμό, αλλά βίαζαν και τον εαυτό τους. Ο Χατζηγιώργης στα καλογέρια του έδινε κάθε μέρα λίγο μέλι και καρύδια και ήταν παιδιά 15 χρονών πάνω στην ανάπτυξη, αλλά είχαν την πνευματική ανάπτυξη. Σήμερα μπαίνει μια κοσμική λογική, να μην νηστέψουν τα παιδιά για να μην αρρωστήσουν, να μην λείψει τίποτε από τα παιδιά για να μην δυσκολευτούν. Και τελικά ζουν κακομοιριασμένα και θέλουν μπριζόλες συνέχεια, αλλά και αυτό πάλι δεν τα βοηθάει σε τίποτε. Αν χαίρεται κανείς όταν δεν τρώει για την αγάπη του Χριστού, τότε τρέφεται. Αν προτιμάει το άνοστο από το νόστιμο για την αγάπη του Χριστού, τότε από το άνοστο γεύεται Χριστό. Γέροντα, σήμερα ένα γεροντάκι δυσκολευόταν να ανεβεί τις σκάλες της εκκλησίας και ενώ περνούσαν πολλοί από εκεί,
κανένας δεν πήγαινε να το βοηθήσει. Και ιερεύς ειδών αυτών αντιπαρήλθε και λεβίτης ειδών αυτών αντιπαρήλθεν. Έχουν δίκαιο, δεν ξέρουν. Δεν άκουσαν ποτέ το Ευαγγέλιο του καλού Σαμαρίτη. Τι να πω, αγαπάμε τον εαυτό μας, δεν αγαπάμε τους άλλους. Η αγάπη του εαυτού μας νικά την αγάπη προς τον πλησίον μας. Γι' αυτό κινούμαστε έτσι. Όποιος όμως αγαπά τον εαυτό του περισσότερο από τους άλλους, δεν ζει σύμφωνα με το πνεύμα του Ευαγγελίου. Και ο Χριστός, αν σκεφτόταν τον εαυτό του, θα καθόταν στον ουρανό. Δεν θα ερχόταν στη γη να ταλαιπωρηθεί, να σταυρωθεί για να μας σώσει. Σήμερα, λίγο πολύ, στους περισσότερους ανθρώπους υπάρχει φιλαυτία. Δεν υπάρχει το πνεύμα της θυσίας. Έχει μπει το πνεύμα να μην πάθω εγώ κακό. Ξέρετε πόσο πονάω όταν βλέπω τι κόσμος υπάρχει. Τώρα που ήμουν στο νοσοκομείο, μια μέρα χρειάστηκε να σηκώσουν έναν άρρωστο κατάκητο για να τον μεταφέρουν σε άλλο θάλαμο. Ήταν ένας νοσοκόμος που ενώ αυτή ήταν η δουλειά του, δεν πήγε να βοηθήσει καθόλου. «Δεν μπορώ, μου πονάει η μέση», είπε με μια αδιαφορία. «Πα, βλέπεις άνθρωπο απάνθρωπο. Και να δεις μια νοσοκόμα που είχε δύο παιδάκια και περίμενε και τρίτο, ζορίστηκε η καημένη μαζί με μια άλλη και τον σήκωσαν. Τον εαυτό της δεν τον σκέφτηκε καθόλου. Ξέχασε ότι ήταν σε τέτοια κατάσταση και έτρεξε να βοηθήσει τον άρρωστο. Όταν βλέπω έναν άνθρωπο να δυσκολεύεται, να μην έχει κουράγιο και να γίνεται θυσία για να εξυπηρετήσει τους άλλους, ξέρετε τι χαρά μου δίνει? Ω, μεγάλη χαρά! Η καρδιά μου σκυρτάει. Νιώθω να έχω συγγένεια μαζί του, γιατί και αυτός έχει συγγένεια με το Θεό». Γέροντα, σήμερα ενώ πολλοίς κόσμος περίμενε να σας δει, κάποιος νεαρός δεν περίμενε στη σειρά του. Τους προσπέρασε όλους. «Ναι», ήρθε και μου είπε, «είναι ανάγκη να σε δω. Πήγα στο Άγιον Όρος και δεν σε βρήκα και ήρθα εδώ». «Καλά», του λέω, «δεν βλέπεις τι κόσμος περιμένει? Να σταματήσουν όλοι για να ασχοληθώ τώρα με σένα». «Ναι, πάτερ», μου λέει, «ακούς κουβέντα». «Και να είναι οι άλλοι στις σκάλες όρθιοι, στριμωγμένοι, μεγάλοι, άρρωστοι, γυναίκες με μικρά παιδιά, και εκείνος να επιμένει. Και δεν ήταν ότι είχε κανένα σοβαρό θέμα. Χαζομάρες ήταν αυτά που ήθελε να μου πει. Κατάλαβες? Τσιμέντο να γίνουν οι άλλοι». Να σκεφτείτε, έρχονται μερικοί και μου λένε, «Πάτερ, σήμερα να κάνεις προσευχή μόνο για μένα, για κανέναν άλλον». Τέτοια απέτηση. Είναι σαν να λένε, «Με αυτή την αμαξοστοιχία θα ταξιδέψω μόνον εγώ, να μην μπει μέσα κανένας άλλος». Αφού πάει και πάει το τρένο, γιατί να μην μπουν και άλλοι μέσα? Γέροντα, ποιο νόημα έχει αυτό που είπε ο Χριστός, «Όσα αν θέλει την ψυχήν αυτού σώσε, απολέσει αυτήν»? Εννοεί να απολέσει ο άνθρωπος τη ζωή του με την καλή έννοια, να μην υπολογίζει τη ζωή του, να θυσιάζει τη ζωή του για τον άλλον. «Μη δεις το εαυτού ζητήτο, αλλά το του εταίρου έκαστος», λέει ο Απόστολος Παύλος. Όλη η βάση στην πνευματική ζωή εδώ είναι. Να ξεχνάω τον εαυτό μου με την καλή έννοια και να σκέφτομαι τον άλλον. Να συμμετέχω στον πόνο, στη δυσκολία του άλλου. Να μην κοιτάζω πώς να ξεφύγω τη δυσκολία, αλλά πώς να βοηθήσω τον άλλον, πώς να τον αναπαύσω. Πώς θα καταλαβαίνω, γέροντα, τι αναπαύει τον άλλον για να το κάνω? Αν έρχεσαι στη θέση του άλλου,
τότε θα καταλαβαίνεις τι αναπαύει τον άλλον. Αν όμως μένεις κλεισμένη στο καβούκι σου, πώς θα καταλάβεις τι αναπαύει τον άλλον. Στην εποχή μας οι πιο πολλοί κοιτάζουν πώς να πάρουν τη θέση του άλλου και όχι πώς να έρθουν στη θέση του άλλου για να τον καταλάβουν. Παρατηρώ καμιά φορά πως μερικοί, ακόμη και όταν πάνε να κοινωνήσουν, δεν περιμένουν στη σειρά τους. Καθένας λέει «εγώ έχω δουλειά και βιάζομαι» και δεν σκέφτεται «άραγε είμαι άξιος να κοινωνήσω» ή «μήπως ο άλλος είναι πιο βιαστικός από μένα». Τίποτε. Κοινωνούν και φεύγουν. Εδώ, ακόμη και να στερηθεί στη Θεία Κοινωνία για χάρη του άλλου, πρέπει να χαίρεσαι. Και αν ο ιερεύς έχει μία μόνο μερίδα, μόνο έναν μαργαρίτη και βρεθεί κάποιος άρρωστος που είναι ετοιμοθάνατος και χρειάζεται να κοινωνήσει, τότε πρέπει να χαρείς που δεν θα κοινωνήσεις εσύ για να κοινωνήσει ο άρρωστος. Αυτό θέλει ο Χριστός. Έτσι έρχεται ο Χριστός μέσα στην καρδιά και πλημμυρίζει κανείς από χαρά. Όπως ακούσαμε, αδελφοί μας, το πάθος της φιλαυτίας οδηγεί στην αδιαφορία για τους άλλους και την νέκρα με την οποία πληρώνεται το πάγωμα της αγάπης, το πάγωμα της χαράς. Εδώ σταματούμε για σήμερα, ως την άλλη εκπομπή. Χαίρετε. Ακούσατε την εκπομπή «Ευωδία Χριστού», μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου. Χριστού. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου. Αφιέρωμα στον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη. Αγαπητοί ακροατές, χαίρετε. Διαβάζουμε το περιπαθών και αρετών βιβλίο του Αγίου Παϊσίου του Αγιορείτου και ήδη είδαμε τα περί του πάθους της φιλαυτίας, τις εκδηλώσεις και τις συνέπειες του. Με αυτές τις συνέπειες συνεχίζουμε σήμερα την ανάγνωση. Ας τον ακούσουμε. Γέροντα, με δυσκολεύει μια αδελφή. Ξέρεις τι γίνεται. Πολλοί βλέπουν σε τι τους δυσκολεύουν οι άλλοι και όχι σε τι δυσκολεύουν εκείνοι τους άλλους. Απαιτήσεις έχουν μόνον από τους άλλους, όχι από τον εαυτό τους. Η λογική όμως της πνευματικής ζωής είναι να εξετάζεις σε τι δυσκολεύεις εσύ τους άλλους και όχι σε τι σε δυσκολεύουν οι άλλοι, εσένα. Να βλέπεις τι αναπαύει τον άλλον και όχι τι αναπαύει εσένα. Για ανάπαυση ήρθαμε σε αυτή τη ζωή, για βόλεμα. Σε αυτόν τον κόσμο δεν ήρθαμε για να καλοπεράσουμε. Ήρθαμε να ξεσκονιστούμε και να ετοιμαστούμε για την άλλη ζωή. Αν σκεφτόμαστε μόνο τον εαυτό μας και κάνουμε μόνο αυτό που αναπαύει εμάς, θέλουμε μετά να μας σκέφτονται οι άλλοι, θέλουμε όλοι να μας εξυπηρετούν, θέλουμε όλοι να μας βοηθούν, συνέχεια δηλαδή θέλουμε, και καταλήγουμε στο βόλεμα του εαυτού μας. Εμένα έτσι με βολεύει ο ένας, εμένα αλλιώς με βολεύει ο άλλος και τελικά ο καθένας αναπαύεται σε αυτό που τον βολεύει, αλλά ανάπαυση δεν βρίσκει, γιατί η πραγματική ανάπαυση έρχεται από την ανάπαυση του άλλου. Στην κατοχή το 1941, επειδή οι Γερμανοί έμπαιναν στα χωριά, έβαζαν φωτιές και σκότωναν, είχαμε φύγει από την Κόνιτσα και είχαμε ανεβεί στο βουνό.
Την ημέρα που οι Γερμανοί μπήκαν στην Κόνιτσα, τα δύο αδέρφια μου είχαν πάει νωρίς το πρωί κάτω στον κάμπο, στο χωράφι που είχαμε καλαμπόκια, να σκαλίσουν. Μόλις άκουσα ότι έφτασαν οι Γερμανοί, λέω στη μητέρα μου, «Θα πάω στο χωράφι να τους ειδοποιήσω». Εκείνη δεν μ' άφηνε, γιατί όλοι της έλεγαν, «Οι άλλοι έτσι κι αλλιώς είναι χαμένοι. Μην το αφήνεις κι αυτό να πάει, γιατί θα χαθεί κι αυτό». «Πού να ακούσω εγώ». Φοράω τα αρβίλα και τρέχω κάτω στον κάμπο. Από τη βία μου όμως δεν τα έδεσα καλά και καθώς περνούσα μέσα από ένα ποτισμένο χωράφι, κόλλησαν τα άρβυλα στη λάσπη. Τα αφήνω και τρέχω ξυπόλυτος μέσα από την ποταμιά που ήταν γεμάτη τριβόλια. Περίπου μία ώρα, καλοκαίρι μέσα στη ζέστη, έτρεχα ξυπόλυτος πάνω στα τριβόλια, αλλά ούτε καν καταλάβαινα πόνο. Φτάνω στο χωράφι μας, πάω κοντά στα αδέρφια μου εκεί που σκάλιζαν. «Ήρθαν οι Γερμανοί», τους λέω, «πάμε να κρυφτούμε». Οπότε βλέπουμε τους Γερμανούς να έρχονται με τα όπλα. «Συνεχίστε», τους λέω, «να σκαλίζετε με τις τσάπες και εγώ θα κάνω πως αραιώνω τα καλαμπόκια και ξεβοτανίζω». Πέρασαν λοιπόν οι Γερμανοί και δεν μας πείραξαν, δεν μας είπαν τίποτε. Ύστερα είδα ότι τα πόδια μου από τα τριβόλια είχαν γίνει όλο πληγές. Μέχρι τότε δεν είχα καταλάβει τίποτε. Εκείνο το τρέξιμο είχε χαρά, είχε τη χαρά της θυσίας. Να άφηνα τα αδέρφια μου. Αν δεν έτρεχα και πάθαιναν κάτι, μετά θα ήταν για μένα βάσανο και ασυνείδητος να ήμουν θα είχα μετά το βάσανο του βολέματος. Τι φταίει, γέροντα, και δεν είμαι πάντοτε ειρηνική? Δεν ελευθερώθηκες από τον εαυτό σου. Είσαι σκλάβας στον παλαιό σου άνθρωπο. Κοίταξε να πετάξεις τον εαυτό σου, γιατί αν δεν πετάξεις τον εαυτό σου, θα σε πετάξει ο εαυτός σου. Όποιος έχει φιλαυτία, δεν μπορεί να έχει ανάπαυση, ειρήνη ψυχής, γιατί δεν είναι εσωτερικά ελεύθερος. Είναι σαν τη χελώνα, και το περπάτημά του είναι σαν της χελώνας. Βγάζει ελεύθερα το κεφάλι της η χελώνα. Τον περισσότερο καιρό μένει κλεισμένη στο καβούκι της. Νομίζω, γέροντα, ότι θεωρητικά πιάνω τον εαυτό μου. Στην πράξη όμως η εφαρμογή είναι δύσκολη. Εκεί ζορίζεται ο παλαιός άνθρωπος. Αν όμως δεν ζορίσουμε φιλότιμα τον παλαιό μας άνθρωπο, θα μας ανατινάξει την πνευματική μας οικοδομή. Γέροντα, πώς είναι η κόλαση? Θα σου πω μια ιστορία που είχα ακούσει. Κάποτε ένας απλός άνθρωπος παρακαλούσε το Θεό να του δείξει πώς είναι ο παράδεισος και η κόλαση. Ένα βράδυ λοιπόν στον ύπνο του άκουσε μια φωνή να του λέει, «Έλα να σου δείξω την κόλαση». Βρέθηκε τότε σε ένα δωμάτιο όπου πολλοί άνθρωποι κάθονταν γύρω από ένα τραπέζι και στη μέση ήταν μια κατσαρόλα γεμάτη φαγητό. Όλοι όμως οι άνθρωποι ήταν πεινασμένοι, γιατί δεν μπορούσαν να φάνε. Στα χέρια τους κρατούσαν από μια πολύ μακριά κουτάλα. Έπαιρναν από την κατσαρόλα το φαγητό, αλλά δεν μπορούσαν να φέρουν την κουτάλα στο στόμα τους. Γι' αυτό άλλοι γκρίνιαζαν, άλλοι φώναζαν, άλλοι έκλαιγαν. Μετά άκουσε την ίδια φωνή να του λέει, «Έλα τώρα να σου δείξω και τον παράδεισο». Βρέθηκε τότε σε ένα άλλο δωμάτιο, όπου πολλοί άνθρωποι κάθονταν γύρω από ένα τραπέζι, ίδιο με το προηγούμενο, και στη μέση ήταν πάλι μια κατσαρόλα με φαγητό και είχαν τις ίδιες μακριές κουτάλες. Όλοι όμως ήταν χορτάτοι και χαρούμενοι, γιατί ο καθένας έπαιρνε με την κουτάλα του φαγητό από την κατσαρόλα και τάιζε τον άλλον. Κατάλαβες τώρα κι εσύ πώς μπορείς να ζεις από αυτή τη ζωή τον παράδεισο? Όποιος κάνει το καλό αγάλεται, διότι αμείβεται με θεϊκή παρηγοριά. Όποιος κάνει το κακό υποφέρει και κάνει τον επίγειο παράδεισο επίγεια κόλαση. Έχεις αγάπη, καλοσύνη, είσαι άγγελος και όπου πας ή σταθείς μεταφέρεις τον παράδεισο.
Έχεις πάθη, κακία, έχεις μέσα σου τον διάβολο και όπου πας ή σταθείς, μεταφέρεις την κόλαση. Από εδώ αρχίζουμε να ζούμε τον παράδεισο ή την κόλαση. Πώς λοιπόν θα απελευθερωθούμε από τη μητέρα όλων των παθών, τη φιλαυτία? Αυτό θα μας πει στη συνέχεια ο γέροντας. Πώς γέροντα θα ξεπεράσω τη φιλαυτία? Οι σωματικές μου δυνάμεις είναι λίγες και δυσκολεύομαι στην αυταπάρνηση και στη θυσία. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων. Καρδίαν συντετριμένην και τεταπεινωμένην, ο Θεός ουκ εξουδενώσει. Δεν ξεπερνάς τη φιλαυτία σου με το να σηκώνεις το βαρύ τουρβά του άλλου, αυτό δεν θα το ζητήσει από σένα ο Θεός, αφού δεν έχει σωματικές δυνάμεις. Αλλά αν ταπεινώνεσαι και σηκώνεις μια κουβέντα, μια αδικία, και αν προσθεθεί και λίγος σωματικός κόπος από αγάπη και καλοσύνη, ξέρεις πως βοηθάει μετά ο Θεός. Γέροντα, ο σωματικός κόπος και η άσκηση τι σχέση έχουν με την εκοπή των παθών? Ο σωματικός κόπος υποτάσσει το σώμα στο πνεύμα και η νηστεία και η αγρυπνία και κάθε άσκηση όταν γίνονται για την αγάπη του Χριστού παράλληλα με τον αγώνα για την εκοπή των ψυχικών παθών βοηθούν. Γιατί αν δεν κάνει κανείς αγώνα για να ξεριζώσει τα ψυχικά πάθη, την υπερηφάνεια, τη ζήλια, τον θυμό και κάνει μόνο μια ξερή σωματική άσκηση, θα θρέψει τα πάθη του με την υπερηφάνεια. Τα ψυχικά πάθη μας κάνουν μεγαλύτερο κακό από ότι το πάχος του σώματος. Αυτό είναι καλοήθης όγκος, ενώ τα ψυχικά πάθη είναι κακοήθης όγκος. Δεν λέω να μην κάνει κανείς άσκηση, αλλά να μπει στο νόημα της ασκήσεως, που σκοπός της είναι η απέκτηση από τον παλαιό μας άνθρωπο. Πώς πρέπει γέροντα να αγωνίζεται κανείς στην εγκράτεια? Ο αγώνας πρέπει να γίνεται ως εξής. Ό,τι έχει ανάγκη ο οργανισμός να του το δίνει κανείς, ύπνο, φαγητό κλπ. Μετά θα έχει στόχο να κόβει τα ψυχικά πάθη, τις επιθυμίες του, τον εγωισμό του, τη ζήλια του κλπ. Και μετά να κάνει εγκράτεια στο φαγητό, στον ύπνο. Τότε θα έχει νόημα η σωματική άσκηση. Γέροντα, πώς θα διακρίνει κανείς μέχρι που φτάνουν τα όρια της αντοχής του και από πού ξεκινάει η φιλαυτία? Πρέπει να παρακολουθεί τον εαυτό του και να δοκιμάζει. Δοκιμάζοντας θα βρει τα δικά του μέτρα. Και ο μπακάλι στην αρχή που είναι άπειρος, όταν ζυγίζει, άλλοτε βάζει λίγο και άλλοτε πολύ. Όταν μετά αποκτήσει πείρα, βάζει όσο χρειάζεται. Πάντως, όταν είναι νέος κανείς, μπορεί να κάνει περισσότερη άσκηση. Όσο περνάει η ηλικία, οι δυνάμεις κάμπτονται και δεν μπορεί να ζωρίσει πολύ τον εαυτό του. Αν τον ζωρίσει παραπάνω, μπορεί να βλάψει και την υγεία του. Γι' αυτό κατά καιρούς χρειάζεται να κάνει μια αναθεώρηση των δυνάμεών του και να προσαρμόζεται ανάλογα με τη νέα κατάστασή του. Καμιά φορά γέροντα, όταν αισθάνομαι μια εξάντληση,
με πιάνει μία δειλία και δεν μπορώ να κάνω τίποτε. Μήπως είναι φιλαυτία? Όταν αισθάνεσαι εξάντληση, να εξετάζεις εάν είναι από αρρώστια. Εάν δεν είναι από αρρώστια, δες μήπως σου λείπει ύπνος ή μήπως χρειαζόταν να φας ή να ξεκουραστείς λίγο παραπάνω. Αν τίποτε από αυτά δεν συμβαίνει, τότε είναι του πειρασμού. Σήκω, άρχισε τη δουλειά σου και νικάς τον πειρασμό. Πόσο πρέπει να επιμείνω γέροντας τον κόπο? Μήπως με το να οικονομάω τον εαυτό μου διώχνω τη χάρη του Θεού? Όχι, ευλογημένη, θέλει να προσέχεις και να σταματάς πριν φτάσεις να μην μπορείς. Όμως, γέροντα, αισθάνομαι ότι ποτέ δεν εφάρμοσα αυτό που λένε οι πατέρες, δώσε αίμα για να λάβεις πνεύμα. Τι αίμα να δώσεις εσύ αφού σου λείπει αίμα? Εσύ έχεις ανάγκη να σου δώσουν αίμα. Τα ψυχικά πάθη να προσέξεις. Θα μιλήσει στη συνέχεια ο Άγιος για την ανάγκη της κακοπάθειας. Όταν γέροντα λέω, τόσο μπορώ να δουλέψω, αυτή είναι η αντοχή μου, από φιλαυτία το λέω. Όσο κάθεται κανείς, τόσο χαλαρώνει, όσο δουλεύει, τόσο δυναμώνει. Εκτός που διώχνει τη μούχλα με τη δουλειά, βοηθιέται και πνευματικά. Ο σκοπός είναι να φτάσει να χαίρεται ο άνθρωπος περισσότερο από την κακοπάθεια παρά από την καλοπέραση. Αν ξέρατε πώς ζουν μερικά γεροντάκια εκεί στο Άγιον Όρος, αλλά και τι χαρά νιώθουν. Να, ένα γεροντάκι που έμενε μόνο του 1 χιλιόμετρο πιο πέρα από το καλύβι μου, τι αυταπάρνηση είχε. Το καλύβι του ήταν ψηλά σε ένα πολύ απότομο μέρος και το καημένο, αρκουδώντας, κατέβαινε από το μονοπάτι για να πάει σε ένα άλλο γεροντάκι πιο κάτω όταν χρειαζόταν κάτι. Ήθελαν να το πάρουν να το γυροκομίσουν, αλλά δεν δεχόταν και όλοι μετά έλεγαν «αυτός είναι πλανεμένος», γιατί καθόταν μόνος του εκεί. Μια μέρα που ήρθε στο καλύβι, μου είπε για ποιον λόγο δεν ήθελε να φύγει. Όταν ζούσε ο γεροντάς του, το καλύβι τους δεν είχε ναό και εκείνος παρακαλούσε το γέροντά του να κάνουν ναό. «Ας κάνουμε ναό», του είπε τελικά ο γέροντάς του, «αλλά μετά δεν πρέπει ποτέ να φύγεις από εδώ, γιατί θα μείνει στο ιερό ο φύλακας άγγελος και δεν κάνει να τον αφήσεις μόνον». Τότε αυτός του υποσχέθηκε ότι θα μείνει για πάντα στο καλύβι και έτσι έκαναν το ναό. Τελευταία είχε γκρεμιστεί για το κελί του και έμενε μέσα στην εκκλησία. Κοιμόταν σε ένα στασίδι. Τέτοια αυταπάρνηση. Είχα φροντίσει να έχει μερικά ρούχα για να αλλάζει τουλάχιστον, γιατί υπέφερε από τα έντερα και είχε κοψίματα. Μια μέρα έστειλα έναν γνωστό γιατρό να πάει να τον δει. Πήγε με έναν άλλον, χτυπούν, ξαναχτυπούν, τίποτε. Όταν άνοιξαν, τον βρήκαν πεθαμένο στο στασίδι που έμενε, σκεπασμένο με μια κουβέρτα. Εκεί ανεπάφθη εν Κυρίω. Η σκληρότητα στη ζωή μας για την αγάπη του Χριστού φέρνει στην καρδιά την τρυφεράδα του Χριστού. Οι θείες ειδονές γεννιούνται από τις σωματικές οδύνες. Οι πατέρες έδωσαν αίμα και έλαβαν πνεύμα. Με υδρότα και κόπο πήραν τη χάρη. Πέταξαν τον εαυτό τους και τον βρήκαν στα χέρια του Θεού. Πολύ με συγκίνησε το συναξάρι των Αγίων Ασκητών του Σινά. 5.000 ασκητές έζησαν στο Σινά
και πόσοι άλλοι στο Άγιον Όρος. Χίλια χρόνια πόσοι πατέρες αγίασαν, αλλά και οι ομολογητές και οι μάρτυρες τι τράβηξαν. Και εμείς γκρινιάζουμε για την παραμικρή ταλαιπωρία. Ζητάμε να αποκτήσουμε χωρίς κόπο την αγιότητα. Σπανίζει η αυταπάρνηση. Ούτε εμείς οι μοναχοί δεν καταλάβαμε ότι τα καλά κόπισκτονται και έχουμε την επιείκεια στον εαυτό μας. Δικαιολογούμε τον εαυτό μας και βρίσκουμε ελαφρυντικά για το κάθε τι. Από εκεί ξεκινάει το κακό. Και ο διάβολος βρίσκει δικαιολογίες για τον κάθε άνθρωπο, αλλά τα χρόνια περνάνε. Γι' αυτό να μην ξεχνιόμαστε. Να θυμόμαστε και λίγο ότι υπάρχει και θάνατος. Μια που θα πεθάνουμε, να μην προσέχουμε και τόσο πολύ το σώμα. Όχι να μην προσέχουμε και να παθαίνουμε ζημιές, αλλά να μην προσκυνούμε την ανάπαυση. Γέροντα, έχω το λογισμό. Μήπως δεν φταίει η λίγη αντοχή μου που κουράζομαι εύκολα, αλλά κάτι άλλο. Ναι, αν υπήρχε η θεία φλόγα μέσα σου, τότε όλα θα ήταν διαφορετικά. Γέροντα, πώς θα αποκτήσω αυτή τη θεία φλόγα? Αν ξεχνάς τον εαυτό σου και σκέφτεσαι τους άλλους. Μου φαίνεται δύσκολο να το κάνω πάντοτε αυτό. Τουλάχιστον προσπάθησε να σκέφτεσαι και να φροντίζεις τους άλλους, όπως σκέφτεσαι και φροντίζεις τον εαυτό σου. Έτσι σιγά σιγά θα φτάσεις να αδιαφορείς για τον εαυτό σου με την καλή έννοια και να σκέφτεσαι πάντα τους άλλους. Και τότε βέβαια θα σε σκέφτεται και ο Θεός, θα σε σκέφτονται και οι άλλοι. Μόνο να μην το κάνεις για να σε σκέφτονται οι άλλοι. Τελικά γέροντα, αυτό που με βασανίζει είναι ο εαυτός μου. Ναι βρε παιδί, πέταξε τον εαυτό σου. Αν πετάξεις τον εαυτό σου, μετά θα πετάς. Τι τον κρατάς τον εαυτό σου για τον εαυτό σου? Το κομμάτι της αγάπης που κρατάς για τον εαυτό σου, το αφαιρείς από την ολοκληρωτική αγάπη που πρέπει να έχεις για τους άλλους. Γέροντα, πώς θα πετάξω τον εαυτό μου? Όσο μπορείς να βγάζεις τον εαυτό σου έξω από τις ενέργειές σου και να βάζεις μέσα σου τους άλλους. Προσπάθησε αυτό που θέλεις για τον εαυτό σου να το δίνεις στους άλλους. Να δίνεις, χωρίς να υπολογίζεις τον εαυτό σου. Όσο θα δίνεις, τόσο θα παίρνεις, γιατί ο Θεός θα σου δίνει άφθονη τη χάρη Του και την αγάπη Του. Θα σε αγαπάει πολύ, καθώς και εσύ πολύ θα τον αγαπάς, γιατί θα πάψεις να αγαπάς τον εαυτό σου, ο οποίος σου ζητάει να τρέφεσαι από τον εγωισμό και την υπερηφάνεια και όχι από τη χάρη του Θεού, που δίνει όλες τις βιταμίνες στην ψυχή και τη θεία αλίωση στη σάρκα και κάνει τον άνθρωπο να ακτινοβολεί. Θα εύχομαι πολύ γρήγορα να τα νιώσεις όλα αυτά για να απαλλαγείς από το βάσανο της φυλαυτίας. Μπορεί γέροντα να αγωνίζομαι να απαλλαγώ από τη φυλαυτία μου και πάλι να έχω τον εαυτό μου σε ό,τι κάνω? Πώς αγωνίζεσαι? Τον πετάς τον εαυτό σου. Ό,τι είναι συχαμερό το πετάει κανείς. Πρέπει όμως να καταλάβει ότι είναι συχαμερό. Άμα δεν το συχαθεί, δεν το πετάει. Θέλω να πω, και τον παλαιό σου άνθρωπο, για να τον πετάξεις, πρέπει να τον συχαθείς. Με μουδιασμένα πράγματα δεν γίνεται προκοπή.
Συνεχίζει η διδαχή με διευκρινήσεις πάνω στη γνησιότητα ενός τέτοιου αγώνα. Γέροντα, με πειράζει η συνείδηση όταν οικονομάω τον εαυτό μου. Σκέφτομαι πώς οι Άγιοι βίαζαν τον εαυτό τους. Όταν ο άνθρωπος ξεπερνά τα όρια της αντοχής του, αγωνιζόμενος ταπεινά με φιλότιμο, τότε έρχεται σε αυτόν θεία δύναμη υπερφυσική. Γέροντα, ο Αββάς Βαρσανούφιος λέει «Μη ζητήσεις σωματικήν ανάπαυσιν, εάν μη δόηση αυτήν ο Κύριος». Τι εννοεί? Θέλει να πει να μην κοιτάζει κανείς το χουζούρι του, το βόλεμά του. Αυταπάρνηση χρειάζεται πρώτα και ύστερα έρχονται πολλές θείες δυνάμεις. Γιατί όταν υπάρχει αυταπάρνηση, τότε ο Θεός δίνει στον άνθρωπο τη χάρη του. Αν ο άνθρωπος έχει το πνεύμα της θυσίας, τότε δέχεται τη Θεία Βοήθεια, τον οικονομάει ο Θεός. Ανάλογη με τη θυσία και με την προσευχή που κάνει κανείς για τον συνάνθρωπό του, είναι και η βοήθεια που λαμβάνει από το Θεό. Μια φορά που πήγαινα αργά το απόγευμα από τη Μονή Σταυρονικήτα στο καλύβι του Παπατίχωνα, το ετοίμαζα τότε για να μείνω εκεί, με σταμάτησε στον δρόμο κάποιος που είχε πολλά προβλήματα. Στάθηκα όρθιος, φορτωμένος με τον τουρβά, γεμάτο πράγματα, και τον άκουγα. Ψυχάλιζε κιόλας. Νύχτωσε και εκείνος έλεγε συνέχεια. Ψυχάλα, είχαμε γίνει μουσκεμά. Κάποια στιγμή μου ήρθε ο λογισμός. Πώς θα βρω το καλύβι? Νύχτα, λάσπη, το μονοπάτι δύσκολο, δεν έχω και φακό. Αλλά πώς να τον διακόψω? Τον ρώτησα πού θα μείνει, μου είπε σε ένα κοντινό κελί. Σταθήκαμε λοιπόν εκεί μέχρι τα μεσάνυχτα. Μόλις χωρίσαμε και πήρα το μονοπάτι, γλίστρησα και έπεσα μέσα στα βάτα. Τα παπούτσια έφυγαν κάτω, ο τουρβάς πιάστηκε στα κλαδιά, το ζωστικό μαζεύτηκε στο λαιμό. Δεν έβλεπα τίποτε. Οπότε είπα, καλύτερα ας μείνω εδώ και ας αρχίσω το απόδειπνο. Θα κάνω και το μεσονυκτικό και τον όρθρο, θα φωτίσει και θα βρω το κελί μου. Άραγε αυτός ο καημένος θα βρει το δρόμο του. Μόλις έφτασα στο ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, ξαφνικά ένα φως σαν προβολέας φώτισε όλον τον λάκκο της Καλιάδρας. Βρήκα τα παπούτσια και ξεκίνησα. Όλο το μονοπάτι ήταν μες στο φως. Έφτασα στο καλύβι, βρήκα και το κλειδί από το λουκέτο που ήταν τόσο μικρό και το είχα βάλει σε τέτοιο μέρος που και μέρα να ήταν δύσκολα θα το έβρισκα. Μπήκα μέσα, άναψα τα καντήλια στο εκκλησάκι και τότε χάθηκε εκείνο το φως. Δεν χρειαζόταν άλλο. Θαυμάζουμε, αγαπητοί ακροατές, τα μεγάλα χαρίσματα και τα μεγάλα βιώματα του αημνήστου Αγίου Γέροντός μας, Πατρός Παϊσίου. Αλλά για να φτάσουμε σε αυτή τη χάρη, χρειάζεται να κάνουμε αντίστοιχο αγώνα, να έχουμε τέτοια αυταπάρνηση που να πετάμε τον εαυτό μας και να δινόμαστε ολόψυχα στους άλλους. Μακάρι ο Κύριος να μας φωτίσει όλους στον αγώνα μας εναντίον της φιλαυτίας. Χαίρετε. Ακούσατε την εκπομπή «Ευωδία Χριστού», μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου. Thank you.
Χριστού. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου. Αφιέρωμα στον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη. Αγαπητοί αδελφοί ακροατές, χαίρετε. Στην προηγούμενη συνάντησή μας, ακούσαμε τον Άγιο Παΐσιο να μας μιλά για το πάθος της υπερηφάνειας. Σήμερα θα τον ακούσουμε να την ονομάζει γενικό επιτελείο όλων των παθών. Γέροντα, έχω ζήλια, νησικακία, κατακρίνω, θυμώνω. Η ζήλια, η κατάκριση, ο θυμός, η μνησικακία κλπ. Όλα από την υπερηφάνεια ξεκινούν. Η υπερηφάνεια είναι το γενικό επιτελείο όλων των παθών. Αν λοιπόν χτυπήσεις την υπερηφάνεια, χτυπάς όλα τα πάθη και έρχεται μέσα σου η ταπείνωση και η αγάπη. Γι' αυτό νομίζω αρκετό είναι να ασχοληθείς ή μάλλον να ανοίξεις μέτωπο μάχης με την υπερηφάνεια. Να στρέψεις όλα τα πυρά προς το κάστρο της υπερηφανίας, το οποίο μας χωρίζει από το Θεό. Βλέπεις, όταν ο εχθρός πολεμάει ένα κράτος, τις περισσότερες δυνάμεις θα τις στείλει να χτυπήσουν την πρωτεύουσα. Μία βόμβα αν ρίξει την πρωτεύουσα και την καταστρέψει, πάει μετά, κατέστρεψε όλο το κράτος. Γέροντα, με ποιον συγγενεύει ο υπερήφανος? Με τον έξω από εδώ, με τον διάβολο. Αν και ευκολότερα κάμπτεται ο διάβολος παρά ο υπερήφανος, γιατί τον δαίμονα τον κάμπτεις αν ταπεινωθείς. Ενώ τον υπερήφανο, ακόμη και να ταπεινωθείς και να του ζητήσεις συγγνώμη, δεν τον κάμπτεις, θα σου πει υποκρίνεσαι. Όποιος έχει περισσότερη ταπείνωση, έχει περισσότερο πνευματικό περιεχόμενο. Ο υπερήφανος δεν έχει εσωτερικό περιεχόμενο. Είναι σαν το αψώματο στάχι που στέκεται όρθιο, ενώ το ψωμωμένο στάχι γέρνει το κεφαλάκι του. Και εκτός που είναι σκοτισμένος, είναι και εσωτερικά ανήσυχος και εξωτερικά ταραγμένος και θορυβώδης. Γιατί όταν υπάρχει υπερηφάνεια, ό,τι κάνει ο άνθρωπος είναι μια φούσκα που την φουσκώνει ο διάβολος και μετά την τρυπάει με μια καρφίτσα, κάνει κρότο και σπάει. Είναι άτιμη η υπερηφάνεια, είναι φοβερό πράγμα, αφού τους αγγέλους τους έκανε δαίμονες. Αυτή μας έφερε από τον παράδεισο στη γη και τώρα από τη γη προσπαθεί να μας στείλει στην κόλαση. Εγώ, γέροντα, δεν καταλαβαίνω να υπερηφανεύομαι για κάτι συγκεκριμένο. Τότε θα υπάρχει μέσα σου μια γενική υπερηφάνεια. Πολλές φορές ο διάβολος τα παρουσιάζει όλα καμουφλαρισμένα και δεν παίρνει ο άνθρωπος είδηση όταν ενεργεί υπερήφανα. Αν όμως παρακολουθεί και εξετάζει τον εαυτό του, βλέπει πού ενήργησε με υπερηφάνεια. Μπορεί να μην καταλαβαίνει όλη την υπερηφάνεια που έχει, αλλά λίγο θα την καταλαβαίνει. Θα δει ότι νιώθει μέσα του μια εγωιστική ικανοποίηση, μια υπεροχή απέναντι στους άλλους. Και όταν, γέροντα, κάποιος δεν μπορεί να καταλάβει καθόλου ότι έχει υπερηφάνεια, τι γίνεται? Τότε λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι. Υπερηφανεύεται, πέφτει και ταπεινώνεται. Ξανά υπερηφανεύεται, πάλι πέφτει, πάλι ταπεινώνεται. Και συνεχίζεται η ίδια κατάσταση σε όλη του τη ζωή. Υπερηφάνεια, ταπείνωση, υπερηφάνεια, ταπείνωση. Αυτή η ταπείνωση δεν είναι αρετή. Είναι το αποτέλεσμα των πνευματικών νόμων που λειτουργούν. Ταπεινώνεται δηλαδή ο άνθρωπος χωρίς να το θέλει και χωρίς να βγαίνει τίποτε. Υπάρχει μια στασιμότητα. Του δίνεται μόνο η ευκαιρία να καταλάβει ότι δεν πάει καλά. Λέω, ας πούμε, σε μια αδελφή, αυτή την εικόνα την έκανες καλή. Αν υπερηφανευθεί, όταν πρόκειται να κάνει άλλη εικόνα θα πει, αυτή την εικόνα θα την κάνω πιο καλή από την προηγούμενη, για να μου πει ο γέροντας πάλι μπράβο.
και βλέπεις μετά κάνει μια καρικατούρα. Την διορθώνω και επειδή πάλι λέει μέσα της «Τώρα θα την κάνω όπως ακριβώς μου είπε ο γέροντας για να μου πει μπράβο», κάνει πάλι καρικατούρα. Μπορεί όμως γέροντα η ίδια να την θεωρεί καλή. Πώς δεν μπορεί. Την καρικατούρα μπορεί να τη θεωρήσει αριστούργημα και να έρθει με χαρά να μου πει «Πώς σας φαίνεται γέροντα τώρα, είναι καλή?» Θα της αποδείξω ότι είναι καρικατούρα και τότε θα καταλάβει. Και αν δεν το καταλάβει, τότε η υπερηφάνειά της έχει πιάσει πουρή και θα συνεχίζει να κάνει τα ίδια λάθη. Ό,τι και να πεις, δεν θα βγαίνει από το δικό της. Εάν γέροντα με το νου μου πιάνω την υπερηφάνεια, αλλά η καρδιά μου μένει σκληρή, από εκεί θα αρχίσεις και σιγά σιγά θα έρθει η θεραπεία. Ο γιατρός πρώτα κάνει τη διάγνωση και ύστερα προχωρεί στη θεραπεία. Στη συνέχεια, αγαπητοί ακροατές, ο Άγιος Γέροντας μας βοηθά στο πώς να αντιλαμβανόμαστε και να πολεμούμε την υπερηφάνεια. Γέροντα, πιο πολύ με βοηθάει να έχω λίγη δυσκολία όταν κάνω τα πνευματικά μου καθήκοντα. Μπορεί όμως να έχει και αυτό η υπερηφάνεια? Αν δεν προσέξει κανείς και ξαπλωμένος να είναι και να μην κάνει τίποτε, πάλι μπορεί να υπερηφανεύεται. Το τρένο εκτροχιάζεται και από τα αριστερά και από τα δεξιά. Ο διάβολος και από εδώ και από εκεί μας πιάνει. Με ρωτούν μερικοί, τι να προσέξω για να μην πέφτω στην υπερηφάνεια? Είναι σαν να λένε, από πού κινδυνεύω να πέσω, από εδώ ή από εκεί? Και από εδώ και από εκεί μπορεί να πέσεις. Και από αριστερά και από δεξιά και από τη σκάλα και από την καρέκλα και από το σκαμνί. Κάθε στιγμή και σε κάθε περίπτωση χρειάζεται προσοχή, γιατί η υπερηφάνεια εισχωρεί παντού. Μπορεί γέροντα κάποιος να μην έχει τίποτε και να υπερηφανεύεται? Καμιά φορά αυτός μπορεί να έχει περισσότερη υπερηφάνεια. Όταν ήμουν στη Μονή Στομίου, στην Ήπειρο, είχα μάθει για έναν γέρο τσομπάνο ότι ήταν τελείως εγκαταλελειμμένος. Δεν είχε κάνει οικογένεια και γύριζε εδώ και εκεί. Τελικά τον σημάζεψε ένας άλλος τσομπάνος και τον έβαλε σε μια καλύβα όπου είχε τα κλαδιά για τις κατσίκες. Δεν τον άφηνε να ανάβει ούτε φωτιά για να ζεσταθεί, γιατί φοβόταν μη πιάσουν φωτιά τα κλαδιά. Εκεί μέσα στο κρύο, σε μια γωνιά, είχε δύο σανίδες για κρεβάτι και ένα στρώμα. Όταν το έμαθα, πήγα να τον δω. Ήταν χάλια. Είπα μετά σε μια φτωχή γυναίκα, «Πόσα θέλεις για να τον πλένεις λίγο?» «Τίποτε», μου λέει, «μόνον το σαπούνι να μου δίνεις». Μια μέρα που είχα πάει, ήταν μεσημέρι και έτρωγε. Μόλις τέλειωσε το φαγητό, με κοιτάζει, γυρίζει το πιάτο ανάποδα και λέει με μια ικανοποίηση, «Αυτό θα πει μυαλό. Καλόγερε, αυτό θα πει μυαλό. Έχει σκυλιά, γατιά εδώ». Δηλαδή, το ότι γύρισε ανάποδα το πιάτο για να μην το γλύφουν τα γατιά και τα σκυλιά, το θεώρησε κατόρθωμα. Λες και ανέβηκε στο διάστημα. Να υπερηφάνεια. Τα χάλια του είχε και όμως τι υπερηφάνεια είχε. Γέροντα, τι πρέπει να κάνουμε όταν μας έρχονται λογισμοί υπερηφανίας?
Όπως οι άλλοι γελούν όταν μας βλέπουν να υπερηφανευόμαστε, έτσι και εμείς να γελούμε με τους λογισμούς υπερηφανίας. Στον ταπεινό έρχονται υπερηφανοί λογισμοί. Έρχονται, αλλά γελάει γιατί γνωρίζει τον εαυτό του. Γέροντα, κάπου διάβασα ότι τον λογισμό της υπερηφανίας πρέπει να τον διώχνουμε αμέσως όπως τον αισχρό λογισμό. Το θέμα είναι ότι τον αισχρό λογισμό τον καταλαβαίνεις εύκολα, ενώ τον λογισμό της υπερηφανίας, για να τον καταλάβεις, χρειάζεται πολύ εγρήγορση. Αν λόγου χάριν την ώρα της προσευχής περάσει ένας άσχημος λογισμός από το νου σου, θα τον καταλάβεις και θα τον διώξεις αμέσως. «Άντε φύγε από εδώ», θα πεις. Αλλά αν στην εκκλησία σου περάσει ο λογισμός ότι διάβασες ωραία το ψαλτήρι και υπερηφανευθείς, χρειάζεται εγρήγορση για να τον καταλάβεις και να τον πετάξεις. Γέροντα, τις περισσότερες φορές προλαβαίνει και έρχεται ο λογισμός της υπερηφανίας σε χρόνο μηδέν. Πώς θα προλαβαίνω να φέρνω ταπεινό λογισμό? Πρέπει να γίνει δουλειά από νωρίτερα. «Ετοιμάσθην και ου καταράχθην», λέει ο Δαβίδ, γιατί οι λογισμοί της υπερηφανίας έρχονται αστραπιαία. Αυτό είναι παλιά μηχανή του διαβόλου. Τώρα να πάρεις μια καινούργια μηχανή, να καλλιεργείς συνέχεια ταπεινούς λογισμούς για να τρέχεις. Μόνον οι ταπεινοί λογισμοί φέρνουν ταπείνωση και μόνον με την ταπείνωση φεύγει η υπερηφάνεια. Μια φορά ένας ιεροκήρυγας μου είπε ότι ετοίμασε ένα ωραίο κήρυγμα. Ανέβηκε στον άμβονα και μιλούσε πολύ ωραία. Κάποια στιγμή όμως του πέρασε ένας υπερήφανος λογισμός και μπερδεύτηκε. Ξέσπασε τότε σε ένα νευρικό κλάμα και κατέβηκε από τον άμβονα ντροπιασμένος. Ύστερα, για πολύ καιρό δεν μπορούσε να κάνει κήρυγμα. Είχε αχρηστευθεί. «Κοίταξε», του λέω, «εκείνο το έπαθες από υπερηφάνεια. Επειδή υπερηφανεύτηκες, απομακρύνθηκε η χάρη του Θεού. Τώρα να ξεκινήσεις ταπεινά. Όταν έρθει η ώρα να ανεβείς στον άμβονα, να πεις: αν μπερδευτώ, σημαίνει ότι μου χρειάζεται ρεζιλίκι, γιατί αυτό θα με βοηθήσει πνευματικά. Και αν τυχόν σε πιάσει πάλι το κλάμα, οι άνθρωποι θα νομίζουν ότι συγκινήθηκες, οπότε θα βοηθηθούν και δεν θα σκανδαλιστούν. Μη φοβάσαι». Πράγματι, ξεκίνησε έτσι ταπεινά, περιμένοντας ρεζιλίκι και άρχισε πάλι να κηρύττει. Τώρα διευκρινήσεις του Γέροντα πάνω στην κρυφή υπερηφάνεια και τον εγωισμό και τη μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας. Μου είπατε, Γέροντα, ότι έχω κρυφή υπερηφάνεια. Ποια είναι η κρυφή υπερηφάνεια? Είναι η εσωτερική υπερηφάνεια και η εσωτερική υπερηφάνεια είναι πολύ χειρότερη από την εξωτερική. Γέροντα, τι διαφορά έχει η εξωτερική από την εσωτερική υπερηφάνεια? Η εξωτερική υπερηφάνεια φαίνεται και θεραπεύεται εύκολα. Ο άνθρωπος που έχει εξωτερική υπερηφάνεια φαίνεται και από τα ρούχα του και από το περπάτημά του και από την ομιλία του. Και έτσι μπορεί κανείς να του πει καμιά κουβέντα και να βοηθηθεί. Ενώ η κρυφή υπερηφάνεια είναι πολύ ύπουλη και γι' αυτό δύσκολα θεραπεύεται.
κρύβεται και δεν την βλέπουν οι άλλοι. Μόνον ένας πεπειραμένος μπορεί να την καταλάβει. Η κρυφή υπερηφάνεια συνήθως υπάρχει στους πνευματικούς ανθρώπους. Και τότε, ενώ έχουν εξωτερικά σχήματα ταπεινά, σχήματα ευλαβίας, μέσα τους κρύβουν του κόσμου την υπερηφάνεια. Βλέπεις, ντύνεται στα κουρέλια το ταγκαλάκι. Γέροντα, ο άνθρωπος που έχει κρυφή υπερηφάνεια την καταλαβαίνει? Αν παρακολουθεί τον εαυτό του, την καταλαβαίνει. Έχω το λογισμό, γέροντα, ότι αυτός που έχει κρυφή υπερηφάνεια δεν νιώθει μέσα του ανάπαυση. Ανάπαυση θεϊκή δεν νιώθει, ούτε γνώρισε ποτέ την θεϊκή ανάπαυση, αλλά αναπαύει τον λογισμό του. Τι θα με βοηθήσει, γέροντα, να καταλάβω αν έχω κρυφή υπερηφάνεια και να αγωνιστώ να τη διώξω? Αν κάνεις, ας υποθέσουμε, ένα πνευματικό αγώνα και σου λέει ο λογισμός ότι κάνεις κάτι σπουδαίο, είσαι ενάρετη κλπ, σίγουρα υπάρχει μέσα σου υπερηφάνεια, αλλά την κρύβεις. Αν λοιπόν προσέξεις, θα δεις ότι νιώθεις μια ικανοποίηση ψεύτικη. Για να φύγει η κρυφή υπερηφάνεια, πρέπει να συχαθείς αυτό το ψεύτικο και να το πετάξεις. Αυτούς που έχουν εξωτερική υπερηφάνεια, τους συχαίνονται οι άλλοι και έτσι μπορούν να διορθωθούν. Ενώ όσοι έχουν εσωτερική κρυφή υπερηφάνεια, πρέπει οι ίδιοι να συχαθούν τον εαυτό τους για να απαλλαγούν από αυτήν. Αλλά και όταν δίνεις τους άλλους το δικαίωμα να σου κάνουν παρατηρήσεις, αυτό θα σε βοηθήσει, γιατί θα βγει έξω η κρυφή υπερηφάνεια, θα φανερωθεί και σιγά σιγά θα φύγει. Γέροντα, άλλο πάθος είναι η υπερηφάνεια και άλλο ο εγωισμός. Η υπερηφάνεια, ο εγωισμός, η καινοδοξία κλπ, εκτός από την έπαρση που είναι εωσφορικός βαθμός, είναι το ίδιο πάθος με μικρές διαφορές και διαβαθμίσεις. Ο εγωισμός είναι το αναρχικό παιδί της υπερηφανίας. Δεν το βάζει κάτω, επιμένει. Όπως όμως τα δέντρα που δεν λυγίζουν σπάζουν τελικά από τον αέρα, έτσι και ο άνθρωπος που έχει εγωισμό, επειδή δεν κάμπτεται, σπάζει τελικά τα μούτρα του. Μεγάλο κακό ο εγωισμός. Ενώ και ανάπαυση δεν έχει ο εγωιστής, πάλι επιμένει. Δεν βλέπεις ο Άριος? Όταν η μητέρα του του είπε «Καλά, τόσοι λένε ότι σφάλεις, δεν το καταλαβαίνεις». «Ναι, το ξέρω», της απάντησε, «αλλά πώς να υποταχθώ σε αυτούς». Ο εγωισμός του δεν τον άφηνε να παραδεχθεί το λάθος του. Και δεν τον απασχολούσε, γέροντα, που είχε παρασύρει τόσο κόσμο στην αίρεση? Όχι, δεν τον απασχολούσε. «Αν παραδεχθώ ότι σφάλω», έλεγε, «θα εξευτελιστώ και στους οπαδούς μου». Και όσο καταλάβαινε ότι κάνει λάθος, άλλο τόσο ζοριζόταν να τους πείσει ότι είχε δίκιο. Φοβερό πράγμα ο εγωισμός. Σε τι διαφέρει, γέροντα, ο εγωιστής από τον υπερήφανο? Ο εγωιστής έχει θέλημα, πείσμα, ενώ ο υπερήφανος μπορεί να μην έχει ούτε θέλημα ούτε πείσμα. Ας πούμε ένα παράδειγμα. Στην εκκλησία προσκυνάτε τις εικόνες με μια σειρά. Η κάθε μια ξέρει τη σειρά της. Μια αδερφή, αν έχει εγωισμό και της πάρει κάποια άλλη τη σειρά, θα κατεβάσει τα μούτρα και μπορεί να μην πάει ούτε να προσκυνήσει. Αφού προσκύνησε εκείνη πριν από μένα, θα πει «Δεν πάω να προσκυνήσω». Ενώ αν έχει υπερηφάνεια, πάλι θα πειραχθεί, αλλά δεν θα αντιδράσει έτσι. Μπορεί μάλιστα να πει και στις επόμενες δήθεν με ευγένεια «Περάστε, παίρνα κι εσύ, παίρνα κι εσύ». Τι να κάνω, γέροντα, όταν πληγώνεται ο εγωισμός μου? Όταν πληγώνεται ο εγωισμός σου, μην τον περιθάλπεις. Άφησέ τον να πεθάνει. Αν πεθάνει ο εγωισμός σου, θα αναστηθεί η ψυχή σου. Και πώς πεθαίνει, γέροντα, ο εγωισμός? Πρέπει να θάψουμε το εγώ μας, να σαπίσει και να γίνει κοπριά, για να αναπτυχθεί η ταπείνωση και η αγάπη.
Γέροντα, γιατί υπερηφανεύομαι εύκολα? Για να υπερηφανεύεσαι εύκολα, σημαίνει ότι έχεις μεγάλη ιδέα για τον εαυτό σου. Πιστεύεις ότι κάτι είσαι. Δεν μπορεί να υπερηφανευτεί κανείς αν δεν πιστεύει ότι κάτι είναι. Αφού λοιπόν πιστεύεις ότι είσαι σπουδαία, μετά με το παραμικρό υπερηφανεύεσαι, σαν τους υπερτασικούς που μόλις λίγο στενοχωρηθούν, αμέσως ανεβάζουν πίεση. Γέροντα, έχει παγώσει πάλι η καρδιά μου. Γιατί φτάνω σε αυτή την κατάσταση? Γιατί αφήνεις το κεφάλι σου ξεβίδωτο και παίρνει αέρα το μυαλό σου? Εγώ βάζω τάπα, την βιδώνω, αλλά εσύ την πετάς. Τώρα χρειάζεται να βάλουμε τάπα μεγάλη και να την βιδώσουμε γερά-γερά. Ξέρεις πόσα θα σου έδινε ο Χριστός αν δεν είχες αυτό το ελάττωμα? Όταν δεν προσέχουμε, έρχεται ο διάβολος ύπουλα, μας τρυπάει το κεφάλι με το σουβλί του, την ίηση, μας το φουσκώνει σαν μπαλόνι και μας σηκώνει στον αέρα. Γέροντα, ένας που έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του, δεν είναι εύκολο να δει το καλό που έχει ο άλλος. Έτσι είναι. Αυτός που έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του παραμένει μέσα στην αντάρα της υπερηφανίας και δεν έχει ούτε πνευματική υγεία, ούτε ορατότητα. Οπότε δεν μπορεί να δει τα χαρίσματα του άλλου. Αλλά γιατί να έχει κανείς μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του? Πώς θα έρθουν οι θείες ιδέες αν δεν πετάξει τη δική του μεγάλη ιδέα? Αν πάρει το κατσαβίδι ο Χριστός, λίγο τη βιδούλα να στρίψει, κουταμάρες θα λέμε. Τι ιδέα να έχεις λοιπόν για τον εαυτό σου? Αυτός που έχει μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του είναι εκτός του εαυτού του, παράφρον. Χρειάζεται να κατεβεί, να κατεβεί, να προσγειωθεί για να βρει τον εαυτό του. Αλλιώς θα γυρίζει στα σύννεφα και θα ξοδεύει τη βενζίνη στον αέρα. Ο διδάσκαλός μας, με απλότητα και χιούμορ, μας είπε μεγάλες αλήθειες για τον εαυτό μας και προχωρεί πια στην πλάνη της αυτοπεποίθησης και την κουταμάρα της καυχησιολογίας. Γέροντα, τι σημαίνει εάν μη Κύριος οικοδομήσει οίκον, εις μάτιν εκοπίασαν οι οικοδομούντες? Αυτό αναφέρεται στην αυτοπεποίθηση του ανθρώπου. Βλέπεις και στην ακολουθία του μεγάλου σχήματος, όταν ο υποψήφιος μοναχός ερωτάται «Τα αυτά πάντα υπομένεις?», απαντά «Ναι, του Θεού συνεργούντος». Δεν λέει «Ναι, εγώ μόνος μου θα υπομείνω». Όταν ο άνθρωπος δεν βάζει σε όλα μπροστά το Θεό, αλλά λέει «Εγώ μόνος μου θα κάνω αυτό, εγώ με τις δικές μου δυνάμεις θα κάνω εκείνο», τότε και τα μούτρα του τρώει και τίποτε δεν κάνει. Γέροντα, στενοχωρώ πολύ τις αδελφές, αλλά άλλα μου λένε να κάνω, άλλα κάνω. Από την αυτοπεποίθηση το παθαίνεις. Εσύ νομίζεις ότι πιάνεις πουλιά στον αέρα, ενώ πιάνεις αέρα. Σηκώνεις το χέρι σου και νομίζεις ότι έπιασες ένα πουλί. Το έπιασα λες, αλλά το χέρι σου είναι άδειο. Σηκώνεις και το άλλο σου χέρι, το έπιασα λες, αλλά και πάλι το χέρι σου είναι άδειο. Να βλέπεις πρώτα αν είναι γεμάτο το χέρι σου και ύστερα να λες «το έπιασα». Γέροντα, οι αδελφές μου λένε ότι δυσκολεύονται μαζί μου επειδή επιμένω στη γνώμη μου. Εγώ όμως δεν το καταλαβαίνω πάντοτε.
Ξέρεις τι συμβαίνει με σένα. Όταν σχηματίζεις μια γνώμη για κάτι, δεν λες «Μου πέρασε αυτός ο λογισμός, δεν ξέρω αν είναι σωστός». Αλλά πιστεύεις ότι η γνώμη σου είναι πάντοτε σωστή και επιμένεις. Κάνεις σαν εκείνη την οικοκυρά που της αγόρασε ο άνδρας της ένα χταπόδι να μαγειρέψει, αλλά του έλειπε το ένα πλοκάμι. «Το μαγείρεψες», της λέει, «το χταπόδι». «Έβρασε». «Ποιο χταπόδι», λέει εκείνη. «Το επταπόδι». «Όχι, το οχταπόδι». «Όχι, το επταπόδι». Νευρίασε στο τέλος ο άνδρας της από την επιμονή της και την πέταξε στο πηγάδι. Αλλά και από εκεί έδειχνε με τα δάχτυλά της. «Επτά, επτά, επτά». «Κοίταξε, να λες το λογισμό σου, αλλά να μην επιμένεις». Όμως, Γέροντα, πολλές φορές βλέπω ότι η δική μου γνώμη είναι καλύτερη από τη γνώμη των αδελφών με τις οποίες συνεργάζομαι. Από την αυτοπεποίθηση που έχεις βλέπεις έτσι τα πράγματα. Να προσέξεις πολύ, γιατί όποιος έχει πολύ λογική και κρίση με εγωισμό και αυτοπεποίθηση, μπορεί να φτάσει να μην παραδέχεται κανέναν. Πώς θα απαλλαγώ από την αυτοπεποίθηση? Αν γνωρίσεις τον εαυτό σου, θα δεις ότι δεν έχεις τίποτε δικό σου και τίποτε δεν μπορείς να κάνεις χωρίς τη βοήθεια του Θεού. Αν λοιπόν καταλάβεις πως ό,τι καλό κάνεις είναι από το Θεό και όσες χαζομάρες κάνεις είναι δικές σου, τότε θα πάψεις να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και θα απαλλαγείς από την αυτοπεποίθηση. Γέροντα, όποιος έχει υπερηφάνεια πάντοτε λέει το καλό που κάνει. Και να το πει και να μην το πει, το έχει μέσα του κρυφό καμάρι. «Να, αυτές τις μέρες ήρθε κάποιος να με δει. Μου μιλούσε συνέχεια για τον εαυτό του και κάθε τόσο πρόσθετε. Εις δόξαν Θεού τα λέω». «Έλεγε, έλεγε, εις δόξαν Θεού τα λέω». Με τρόπο του είπα, «Μήπως μπαίνει λίγο και η δόξα η δική σου?» «Α, όχι», μου λέει, «όλα εις δόξαν Θεού». Και τελικά δεν είχε έρθει να μου πει κάτι που τον απασχολούσε, αλλά να μου διηγηθεί τα κατορθώματά του εις δόξαν Θεού, ενώ στην πραγματικότητα όλα τα έλεγε για τη δόξα τη δική του. Πάντως, όταν ο άνθρωπος κάνει γνωστό το καλό που κάνει και υπερηφανεύεται, πάντοτε το χάνει. Τότε και κουράζεται άσκοπα και κολλάζεται. Κάποιος που επρόκειτο να γίνει ιερέας πήγε σε ένα απομονωμένο μοναστήρι να καθίσει 40 μέρες πριν από τη χειροτονία του. Στις 38 όμως μέρες παρουσιάστηκε κάποια ανάγκη και χρειάστηκε να κατεβεί στον κόσμο. Μετά έκανε το παν να επιστρέψει για να μείνει ακόμη 2 μέρες, γιατί πώς θα έλεγε ότι κάθισε στην έρημο 40 μέρες πριν από τη χειροτονία του. Βλέπεις, και ο Μωυσής 40 μέρες κάθισε στο Σινά πριν πάρει τις 10 εντολές. Έλεγε μετά παντού, «Εγώ πριν από τη χειροτονία μου κάθισα στην ησυχία 40 μέρες. Έτσι έρχεται η χάρις. 1000 φορές να καθόταν 20 μέρες ή 15 ή να μην καθόταν ούτε μια μέρα, για να μην καυχέται ότι κάθισε 40 μέρες. Τότε περισσότερη χάρη θα είχε». Γέροντα, ο Απόστολος Παύλος λέει, «Ο καυχόμενος εν Κυρίω καυχάστο». Αυτή η καύχηση μπορεί να έχει υπερηφάνεια? Όχι. Πώς να έχει υπερηφάνεια? Αυτό έχει μια δοξολογία, μια ευχαριστία στο Θεό. Αν θεωρούμε μεγάλη τιμή και ευεργεσία που οικονόμησε ο καλός Θεός να είμαστε χριστιανοί, αυτή η καύχηση δεν έχει υπερηφάνεια. Όταν κάποιος, ας υποθέσουμε, θεωρεί ευλογία και χαίρεται που ο Θεός οικονόμησε να έχει καλούς, ευλαβείς γονείς, αυτό δεν σημαίνει ότι καμαρώνει κοσμικά, αλλά ότι έχει ευγνωμοσύνη προς το Θεό. Εδώ όμως, αγαπητοί ακροατές, η ώρα μας τελείωσε. Σας περιμένουμε την άλλη εβδομάδα. Χαίρετε. Ακούσατε την εκπομπή «Ευωδία Χριστού», μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου.
Ευωδία Χριστού. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού Αγίου Αθανασίου. Αφιέρωμα στον Άγιο Παΐσιο τον Αγιορείτη. Αδελφοί ακροατές, χαίρετε. Ο Άγιος Παΐσιος συνεχίζει σήμερα τη διδαχή πάνω στις εκδηλώσεις του πάθους της υπερηφάνειας, επισημένοντας την περίπτωση της ανθρωπαρέσκειας και της αποδοχής επένων. Γέροντα, πολλές φορές με πιάνει ένα παράπονο. Τι παράπονο έχεις? Να, λέω, γιατί δεν αναγνώρισαν τον κόπο μου και μου συμπεριφέρθηκαν έτσι? Όταν κάποιος κάνει κάτι ταπεινά και με αγάπη και δεν βρει αναγνώριση, μπορεί να του έρθει και ένα παράπονο. Αυτό είναι ανθρώπινο. Όχι φυσικά ότι και αυτό είναι σωστό, αλλά τότε έχει κανείς κάποια ελαφρυντικά. Όταν όμως απαιτεί την αναγνώριση, αυτό είναι βαρύ. Έχει μέσα εγωισμό, δικαίωμα, ανθρωπαρέσκεια. Όσο μπορείς να κινείσαι ταπεινά. Ό,τι κάνεις να το κάνεις με φιλότιμο για το Χριστό και όχι από ανθρωπαρέσκεια και καινοδοξία για να ακούσεις το μπράβο από τους ανθρώπους. Όταν ο άνθρωπος δεν δέχεται τα μπράβο από τους ανθρώπους και εργάζεται μόνο για το Θεό, τότε ανταμείβεται από το Θεό και σε αυτή τη ζωή με την άφθονη χάρη Του και στην άλλη με τα αγαθά του Παραδείσου. Μπορεί, γέροντα, μέσα στο φιλότιμο να υπάρχει ανθρωπαρέσκεια? Μπορεί ο διάβολος που όλα θέλει να τα μολύνει να κλέβει το λίγο φιλότιμο με την ανθρωπαρέσκεια. Έχει δηλαδή ο άνθρωπος λίγο φιλότιμο, αλλά αν δεν προσέξει μπαίνει μέσα η ανθρωπαρέσκεια και μετά ό,τι κι αν κάνει πάει χαμένο. Είναι σαν να βγάζει νερό με τρύπιο κουβά. Αν όμως καταλάβει πως ό,τι κάνει από ανθρωπαρέσκεια μολύνεται, μετά δεν θα έχει όρεξη να κάνει κάτι για να επιδειχθεί. Δεν θα έχει μάτια να δει αν τον καμαρώνουν οι άλλοι, ούτε αυτιά να ακούσει τι λένε γι' αυτόν. Γέροντα, εγώ δεν μπορώ να ξεχωρίσω αν κάτι το κάνω από καθαρό φιλότιμο ή από ανθρωπαρέσκεια. Το καθαρό φαίνεται. Όταν κινείται κανείς με καθαρό φιλότιμο, έχει πληροφορία εσωτερική. Έχει δηλαδή μέσα του ανάπαυση, γαλήνη, ενώ η ανθρωπαρέσκεια φέρνει ανησυχία, ταραχή. Γέροντα, μου λέει ο λογισμός πως πέφτω σε πειρασμούς επειδή η καρδιά μου δεν είναι ολοκληρωτικά δοσμένη στο Θεό. Ναι, κλέβεσαι από την ανθρωπαρέσκεια. Προσπάθησε στην κάθε φιλότιμη ενέργειά σου να μη σφινώνεται η ανθρωπαρέσκεια, για να έχεις και καθαρό μισθό, χωρίς κρατήσεις από το ταγκαλάκι, αλλά και περισσότερη εσωτερική ειρήνη. Να εξετάζεις τα ελαττήρια με τα οποία κινείσαι και μόλις αντιληφθείς ότι κινείσαι από ανθρωπαρέσκεια, να τη χτυπάς αμέσως. Αν κάνεις αυτόν τον καλόν αγώνα, θα αποτοξινωθείς από κάθε κοσμικό ελαττήριο που έχει κέντρο το εγώ. Τότε θα γίνονται όλα καλά και δεν θα έχεις πειρασμούς, ούτε εξωτερικούς, ούτε δικούς σου εσωτερικούς, αλλά θα έχεις εσωτερική ειρήνη. Γέροντα, στενοχωριέμαι για την στασιμότητα που έχω. Θα ήθελα κάθε μέρα να προοδεύω πνευματικά. Ξέρεις τι συμβαίνει καμιά φορά? Μπορεί να θέλουμε να απαλλαγούμε από τα πάθη μας και να γίνουμε καλύτεροι, όχι για να ευαρεστήσουμε το Θεό, αλλά για να αρέσουμε στους άλλους. Και εσύ, ας πούμε, θέλεις να γίνεις καλύτερη, να προχωρήσεις πνευματικά. Εξέτασες όμως γιατί το θέλεις? Το θέλεις για να πλησιάσεις περισσότερο στο Θεό ή για να φαίνεσαι καλύτερη από τις άλλες αδελφές? Βιάζεσαι λόγου χάρη να πας στην εκκλησία
Γιατί το κάνεις? Για να είσαι από την αρχή στην ακολουθία, επειδή αυτό είναι το σωστό, ή για να πας πρώτη και να λένε οι αδερφές καλά λόγια για σένα? Ο πνευματικός άνθρωπος ενδιαφέρεται να αρέσει στο Θεό, όχι στους ανθρώπους. «Αν ήθελα να αρέσω στους ανθρώπους», λέει ο Απόστολος Παύλος, «δεν θα ήμουν δούλος του Χριστού». Γέροντα, έχω πάντοτε ένα φόβο μη ξεπέσω στα μάτια των άλλων, ενώ δεν σκέφτομαι πώς με βλέπει ο Θεός. Πώς θα αυξηθεί ο φόβος του Θεού? Εγρήγορση χρειάζεται. Σε κάθε σου ενέργεια, ακόμη και στην παραμικρή σου κίνηση, κέντρο να είναι ο Θεός. Στρέψε όλον τον εαυτό σου προς το Θεό. Αν αγαπήσεις το Θεό, ο νου σου θα είναι συνέχεια στο πώς να ευχαριστήσεις το Θεό, στο πώς να αρέσεις το Θεό και όχι στο πώς να αρέσεις τους ανθρώπους. Αυτό πολύ θα σε βοηθήσει να ελευθερωθείς από τις βαριές αλυσίδες της ανθρωπαρέσκειας που σου είναι εμπόδιο για την ανώτερη ζωή. Και όταν θα χαίρεσαι γιατί ξέπεσαι στα μάτια των ανθρώπων, τότε θα γλυκαίνεσαι εσωτερικά από τον γλυκί Ιησού. Γέροντα, άκουσα κάτι επένους και... και τι έγινε? Τελείως κούφιο είσαι, βρε παιδί. Εμάς τι πρέπει να μας ενδιαφέρει? Πώς μας βλέπουν οι άλλοι ή πώς μας βλέπει ο Χριστός? Οι άλλοι θα είναι για μας η κινητήρια δύναμη ή ο Χριστός? Εσύ έχεις σοβαρότητα. Μη γίνεσαι ελαφρούτσικη. Εμένα πολλές φορές, ακόμη και σοβαροί άνθρωποι μου λένε κάτι επενετικό και μου έρχεται να κάνω εμετό. Γελώ από μέσα μου και το πετώ πέρα. Και εσύ κάτι τέτοια να τα πετάς αμέσως. Είναι χαμένα πράγματα. Τι κερδίζουμε αν μας καμαρώνουν οι άλλοι? Για να μας καμαρώνουν μεθαύριο τα ταγκαλάκια? Όποιος χαίρεται όταν τον καμαρώνουν οι άνθρωποι, κοροϊδεύεται από τους δαίμονες. Οι έπαινοι, είτε κοσμικοί είναι, είτε πνευματικοί, είτε στο σώμα αναφέρονται, είτε στην ψυχή, βλάπτουν όταν ο άνθρωπος είναι βλαμμένος, όταν δηλαδή έχει υπερηφάνεια ή προδιάθεση υπερηφανίας. Γι' αυτό να προσέχουμε να μην επαινούμε εύκολα τον άλλον, γιατί αν τυχόν είναι φιλάσθενος πνευματικά, παθαίνει ζημιά, μπορεί να καταστραφεί. Οι έπαινοι είναι σαν τα ναρκωτικά. Κάποιος, ας υποθέσουμε, που ξεκινά να κάνει κηρύγματα, μπορεί την πρώτη φορά να ρωτήσει αν το κήρυγμα ήταν καλό, αν πρέπει κάτι να προσέξει για να μην κάνει κακό στον κόσμο. Οπότε και ο άλλος, για να τον ενθαρρύνει, του λέει «Καλά τα είπες, μόνο σε εκείνο το σημείο ήθελε λίγο να προσέξεις». Ύστερα όμως, αν έχει λίγη προδιάθεση υπερηφανίας, μπορεί να φτάσει να ρωτάει αν ήταν καλό το κήρυγμα μόνο και μόνο για να ακούσει ότι ήταν καλό και να αισθανθεί ικανοποίηση. Και αν του πούν «πολύ καλό ήταν», χαίρεται. «Α, λένε καλά λόγια για μένα», σκέφτεται και φουσκώνει. Αν όμως του πούν «δεν ήταν καλό», στενοχωριέται. Βλέπετε πώς με μια καραμέλα επένου τον ξεγελάει το ταγκαλάκι. Στην αρχή ρωτάει με καλό λογισμό για να διορθωθεί και μετά ρωτάει για να ακούει επένους και να χαίρεται. Αν χαίρεστε και νιώθετε ικανοποίηση όταν σας επενούν και στενοχωριέστε και κατεβάζετε τα μούτρα όταν σας κάνουν καμιά παρατήρηση ή σας πούν ότι μια δουλειά δεν την κάνατε καλά, να ξέρετε ότι αυτό είναι μια κοσμική κατάσταση. Και η στενοχώρια είναι κοσμική και η χαρά είναι κοσμική. Ένας που έχει πνευματική υγεία και να του πεις «αυτό δεν το έκανες καλό», χαίρεται γιατί τον βοήθησες να δει το λάθος του. Πιστεύει ότι δεν το έκανε καλό, γι' αυτό τον φωτίζει ο Θεός και την επόμενη φορά το κάνει πολύ καλό. Αλλά και πάλι αυτό το αποδίδει στο Θεό. «Τι θα έκανα εγώ μόνος μου», λέει, «αν δεν με βοηθούσε ο Θεός, μπανταλομάρες θα έκανα». Όλα δηλαδή τα τοποθετεί σωστά. Πώς θα μπορέσουμε, γέροντα, να αισθανόμαστε το ίδιο και όταν μας επενούν και όταν μας προσβάλλουν?
Αν μισήσετε την κοσμική προβολή, τότε θα δέχεστε με την ίδια διάθεση και τον έπαινο και την προσβολή. Προχωρεί ο Άγιος στην ανάγκη αναγνώρισης της αξίας μας από τους ανθρώπους, στην αντιμετώπιση της, αλλά και στις συνέπειες της υπερηφάνειας γενικά. Γιατί, γέροντα, νιώθω μέσα μου ένα κενό? Από την κενοδοξία είναι. Όταν επιδιώκουμε να ανεβαίνουμε στα μάτια των ανθρώπων, νιώθουμε μέσα μας κενό, τον καρπό της κενοδοξίας. Γιατί ο Χριστός δεν έρχεται στο κενό, αλλά στην καρδιά του κενού ανθρώπου. Δυστυχώς πολλές φορές οι πνευματικοί άνθρωποι θέλουν την αρετή, αλλά θέλουν και κάτι που να τρέφει την υπερηφάνειά τους, δηλαδή αναγνώριση, πρωτεία κλπ. Και έτσι μένουν με ένα κενό στην ψυχή τους, το κενό της κενοδοξίας. Δεν υπάρχει το πλήρωμα, το φτερούγισμα της καρδιάς. Και όσο μεγαλώνει η κενοδοξία τους, τόσο μεγαλώνει και το κενό μέσα τους και τόσο περισσότερο υποφέρουν. Γέροντα, από πού προέρχεται το ζόρισμα που νιώθω στον αγώνα μου? Δεν αγωνίζεσαι ταπεινά. Όποιος αγωνίζεται ταπεινά δεν συναντά δυσκολία στον αγώνα του. Όταν όμως υπάρχουν πνευματικές επιδιώξεις ποτισμένες με κενοδοξία, τότε η ψυχή ζορίζεται. Τα άλλα πάθη δεν μας δυσκολεύουν τόσο πολύ στο πνευματικό ανέβασμα όταν επικαλούμαστε ταπεινά το έλεος του Θεού. Όταν όμως μας κλέβει το ταγκαλάκι με την κενοδοξία, μας δένει τα μάτια και μας οδηγεί από το δικό του δύσβατο μονοπάτι, και τότε ζοριζόμαστε γιατί βρισκόμαστε σε ταγκαλακίστικο χώρο. Η πνευματική ζωή δεν είναι όπως η κοσμική ζωή. Εκεί, για να πάει, ας υποθέσουμε καλά, μια επιχείρηση, πρέπει να κάνει κανείς την τάδε διαφήμιση, να ρίξει αυτά τα fake volant, να κοιτάξει πώς να προβληθεί. Στην πνευματική ζωή όμως, μόνον αν μισήσει κανείς την κοσμική προβολή, πάει καλά η επιχείρηση η πνευματική. Γέροντα, πώς θα διώξω τους λογισμούς καινοδοξίας? Να χαίρεσαι με τα αντίθετα από αυτά που επιδιώκουν οι κοσμικοί. Μόνο με τα αντίθετα των κοσμικών επιδιώξεων θα μπορέσεις να κινηθείς στον πνευματικό χώρο. Στοργή θέλεις? Να χαίρεσαι όταν δεν σου δίνουν σημασία. Ζητάς θρόνο? Κάθισε τον εαυτό σου στο σκαμνί. Ζητάς επένους? Αγάπησε την περιφρόνηση για να νιώσεις την αγάπη του περιφρονημένου Ιησού. Ζητάς δόξα? Ζήτα ατιμία για να νιώσεις τη δόξα του Θεού. Και όταν νιώσεις τη δόξα του Θεού, θα νιώθεις τον εαυτό σου ευτυχισμένο και θα έχεις μέσα σου την μεγαλύτερη χαρά από όλες τις χαρές όλου του κόσμου. Γέροντα, βλέπω ότι δεν πάω καλά. Βρήκες την αιτία? Την προηγούμενη φορά που είχα έρθει, είδα ότι επειδή σκεφτόσουν σωστά και ενεργούσες με σύνεση, σε βοηθούσε και ο Χριστός. Μήπως τώρα υπερηφανεύτηκες γι' αυτό, οπότε πήρε τη χάρη του ο Χριστός? Ναι, γέροντα, έτσι είναι.
Όταν δεν καταλαβαίνουμε ότι προοδεύουμε με τη βοήθεια του Θεού και νομίζουμε ότι τα καταφέρνουμε μόνοι μας και υπερηφανευόμαστε, παίρνει ο Θεός τη χάρη Του για να καταλάβουμε ότι μόνο η θέληση και η προσπάθεια είναι δικιά μας. Η δύναμη και το αποτέλεσμα είναι του Θεού. Μόλις αναγνωρίσουμε ότι ο Θεός μας βοηθούσε και γι' αυτό προοδεύαμε, ανοίγουν τα μάτια μας, ταπεινωνόμαστε, κλαίμε για την πτώση μας, μας λυπάται ο Θεός, μας ξαναδίνει τη χάρη Του και προχωρούμε. Γέροντα, όταν ένας άνθρωπος υπερηφανευθεί, η Θεία Χάρις φεύγει αμέσως? Φυσικά, τι νομίζεις, χρειάστηκαν ώρες για να γίνει ο αιωσφόρος από άγγελος διάβολος? Μέσα σε δευτερόλεπτα έγινε. Λίγο ένας λογισμός αν περάσει στον άνθρωπο ότι κάτι είναι, αμέσως φεύγει η χάρις του Θεού. Γιατί τι δουλειά έχει η χάρις του Θεού με την υπερηφάνεια? Ο Θεός είναι ταπείνωση και όταν φύγει η χάρις του Θεού έρχεται ο διάβολος και ζαλίζει τον άνθρωπο. Μπορεί μετά να δεχθεί ο άνθρωπος μια επίδραση δαιμονική εξωτερική και να έχει μέσα του σκοτάδι πνευματικό. Ο υπερήφανος δεν έχει χάρη Θεού, γι' αυτό υπάρχει κίνδυνος να πάρει, Θεός φυλάξει, τον μεγάλο κατήφορο. Είναι χωρισμένος από το Θεό, γιατί η υπερηφάνεια είναι κακός αγωγός, μονωτικό, που δεν αφήνει τη χάρη του Θεού να περάσει και μας απομονώνει από το Θεό. Αδελφοί, περνώντας ο Άγιος στους πνευματικούς νόμους που λειτουργούν προκειμένου ο υπερήφανος να ανανύψει, μιλά για αποτυχίες και πτώσεις, τον εξευτελισμό στον οποίο οδηγείται ακουσίως ο υπερήφανος. Διαβάζουμε. Γέροντα, είμαι πολύ απρόσεκτη. Όλο ζημιές κάνω. Φαίνεται θα υπάρχει μέσα σου κρυφή υπερηφάνεια. Επειδή ο Θεός σε αγαπάει, λειτουργούν οι πνευματικοί νόμοι. Κάνεις μια ζημιά και ταπεινώνεσαι. Ο υψών εαυτόν ταπεινωθήσεται. Γέροντα, φοβάμαι να ξανασιδερώσω, γιατί έκαψα ένα ξένο ράσο. Να κάνεις το σταυρό σου και να σιδερώνεις. Μήπως ήταν του πειρασμού? Σπάνια μια ζημιά είναι από φθόνο του διαβόλου. Συνήθως είναι από υπερήφανο λογισμό. Όταν φέρνουμε υπερήφανο λογισμό, τα κάνουμε θάλασσα. Και εσύ, φαίνεται, έφερες υπερήφανο λογισμό. Γιατί κάηκε το ράσο και δεν έπαθα εγώ ζημιά? Γιατί το ράσο πήγε στον άλλον, έγινε γνωστή η ζημιά, οπότε έτσι ρεζιλεύτηκες και ταπεινώθηκες. Ενώ αν πάθαινες εσύ κάτι, δεν θα ρεζιλευόσουν. Γιατί εξομολογείται κανείς? Για να θεατρινιστεί η αμαρτία. Έτσι σκάζει ο διάβολος. Όταν γέροντα πάει κάποιος να κάνει μια δουλειά και τελικά γίνεται ζημιά, τι συμβαίνει? Δεν δούλεψε σωστά? Δεν είχε καθαρή διάθεση? Είναι πολλές περιπτώσεις. Πρέπει να εξετάσει από πού ξεκίνησε. Μπορεί γέροντα κάποιος να κάνει ζημιές από αφηρημάδα? Τι θα πει αφηρημάδα? Αν εξετάσεις θα δεις ότι τις περισσότερες φορές οι ζημιές στην υπερηφάνεια οφείλονται. Αν σε μια νοικοκυρά περάσει ο λογισμός ότι καμιά άλλη δεν πλένει τα πιάτα τόσο καλά όσο αυτή,
μπορεί να ρίξει όλο το ράφι με τα πιάτα και να σπάσουν όλα. Μια φορά κάποια που εργαζόταν σε ένα ιελοπωλείο σκέφτηκε «Τι εύκολα κατεβάζω τα κουτιά με τα ποτήρια». Μόλις έβαλε αυτόν τον λογισμό, της έφυγαν τα κουτιά από τα χέρια και έσπασαν όλα τα ποτήρια. Ή, ας πούμε, ένας οδηγός βλέπει ένα γεροντάκι ανήμπορο και το παίρνει να το πάει στον προορισμό του. Αν του περάσει ο λογισμός «Για δες, άλλωστε το έκανε αυτό, τι καλά λόγια θα λέει τώρα το γεροντάκι για μένα», θα τον εγκαταλείψει η χάρη του Θεού και μπορεί να πέσει πάνω σε καμιά κολόνα ή να ανεβεί πάνω στο πεζοδρόμιο να χτυπήσει και κανέναν. Γέροντα, υποχώρησαν τα δέκατα που είχα. Χαίρομαι πολύ που υποχώρησαν, δόξα τω Θεώ, γιατί πολλοί σε ταλαιπωρούσαν. Πιστεύω ότι τώρα θα υποχωρήσουν και τα πνευματικά δέκατα, αν πιάσεις την υπερηφάνεια από την οποία προέρχονται. Γιατί είναι αλήθεια ότι η υπερηφάνεια ανεβάζει όχι μόνο δέκατα πνευματικά, αλλά και μεγάλο πυρετό πνευματικό. Ανάλογα με το ανέβασμα της υπερηφανίας είναι και το ανέβασμα του πνευματικού πυρετού, ο οποίος επιδρά και στο σώμα και αρχίζει να ανεβαίνει και ο σωματικός πυρετός, επειδή η ψυχή και το σώμα συνεργάζονται. Η υπερηφάνεια είναι η μεγαλύτερη πνευματική αρρώστια. Σαν τη βδέλα που αν κολλήσει επάνω σου, σου ρουφάει το αίμα, έτσι και η υπερηφάνεια ρουφάει όλο το εσωτερικό του ανθρώπου. Φέρνει και πνευματική ασφυξία, γιατί καταναλώνει όλο το πνευματικό οξυγόνο της ψυχής. Γέροντα, έχω προσέξει πως μόλις βάλω μια σειρά στον αγώνα μου, γίνονται όλα... Φαίνεται, λες με το λογισμό σου, καλά πάω. Γι' αυτό ύστερα έχεις πτώσεις. Ο υπερήφανος δεν έχει πνευματικές πτήσεις, αλλά πτώσεις. Γέροντα, ό,τι και να κάνω ή να πω, βλέπω ότι με κεντάει η υπερηφάνεια. Ό,τι κάνεις, να το κάνεις με ταπεινό λογισμό, γιατί διαφορετικά βάζεις τον διάβολο ακόμα και στις καλές ενέργειές σου. Αν ας υποθέσουμε, λέει κάποιος υπερήφανα, θα πάω να κάνω μια καλοσύνη. Βάζει και τον διάβολο μέσα και μπορεί να συναντήσει ένα σωρό εμπόδια και τελικά να μην μπορέσει να πάει. Ενώ αν πάει αθόρυβα να κάνει μια καλοσύνη, τότε δεν μπαίνει ο διάβολος. Πώς γίνεται, γέροντα, η σωστή πνευματική εργασία στον εαυτό μας? Μυστικά και σιωπηλά. Η πνευματική εργασία είναι πολύ λεπτή και χρειάζεται πολύ προσοχή στην κάθε μας ενέργεια. Η πνευματική ζωή είναι επιστήμη επιστημών, λένε οι Άγιοι Πατέρες. Τι εγρήγορση χρειάζεται. Το ανέβασμα στην πνευματική ζωή είναι σαν το ανέβασμα σε μια κυκλική σκάλα που δεν έχει κάγκελα. Αν ανεβαίνει κανείς χωρίς να βλέπει πού πατούν τα πόδια του και λέει «Ω, πόσο ψηλά ανέβηκα και πού θα φτάσω ακόμη», παραπατάει και πέφτει κάτω. Γιατί, γέροντα, δεν έχει κάγκελα η σκάλα? Γιατί είναι ελεύθερος άνθρωπος και πρέπει να χρησιμοποιεί το μυαλό που του έδωσε ο Θεός. Αν δεν το χρησιμοποιεί σωστά, τι να τον κάνει ο Θεός? Γέροντα, μπορεί μια κατάσταση πνευματικής ξηρασίας να έχει αιτία την υπερηφάνεια? Ναι, αν υπάρχει υπερηφάνεια, ο Θεός επιτρέπει να μένει ο άνθρωπος σε μια κατάσταση οκνηρίας, ακιδείας και ψυχρότητος. Γιατί αν τον βοηθήσει και γευθεί κάτι ουράνιο, τότε ένα και ένα θα το πάρει επάνω του. Θα νομίσει ότι αυτό οφείλεται στον αγώνα που έκανε και θα υπερηφανεύεται. «Αγωνιστείτε», θα λέει μετά και στους άλλους. «Εγώ αγωνίστηκα και τι αξιώθηκα να ζήσω». Και έτσι θα πληγώνει ψυχές. Γι' αυτό ο Θεός τον αφήνει να χτυπηθεί όσο χρειάζεται για να πεθάνει η ιδέα που έχει για τον εαυτό του, να απελπιστεί με την καλή έννοια από τον εαυτό του και να νιώσει ότι «χωρίσε μου, ου δίναστε ποιήν ουδέν». Γέροντα, τι είναι αυτό που μας κάνει να θέλουμε να γίνει γνωστός στους άλλους ό,τι καλό κάνουμε,
ενώ έχει τόση γλυκύτητα, τόση απαλάδα το να ζει και να εργάζεται κανείς στην αφάνεια. Το πιο σπουδαίο είναι ότι όταν ο άνθρωπος έχει εσωτερικότητα και προσπαθεί να μην γίνεται γνωστό το καλό που κάνει, αυτό είναι αισθητό στους άλλους. Όλοι τον ευλαβούνται και τον αγαπούν, χωρίς ο ίδιος να το καταλαβαίνει. Πόσο συμπαθής είναι ο ταπεινός άνθρωπος και πόσο αποκρουστικός ο υπερήφανος. Τον υπερήφανο κανείς δεν τον αγαπάει, ακόμη και ο Θεός τον αποστρέφεται. Βλέπεις και τα μικρά παιδιά, αν δουν κανένα παιδί λίγο υπερήφανο, το κοροϊδεύουν, ενώ ένα παιδί σιωπηλό, συνετό, πόσο το εκτιμούν. Ή αν δουν κανέναν να περπατάει καμαρωτός, τον παίρνουν μυρουδιά και τον κοροϊδεύουν. Θυμάμαι κάποιον στην Κόνιτσα που ενώ πέθαινε από την πείνα, φορούσε κάθε μέρα κουστούμι, γραβάτα και ρεπούμπλικο και έβγαινε στην πλατεία καμαρωτός. Τα παιδάκια, μόλις τον έβλεπαν, πήγαιναν από πίσω του και παρίσταναν πώς περπατούσε. Μικρούτσικα παιδάκια τώρα. Πόσο μάλλον οι μεγάλοι καταλαβαίνουν τον υπερήφανο άνθρωπο. Μη βλέπεις που δεν μιλούν για να μην τον εκθέσουν. Από μέσα τους όμως αηδιάζουν. Όποιος θέλει να προβάλλει τον εαυτό του, τελικά γελιοποιείται. Θυμάμαι, όταν ήμουν στο Σινά, είχε έρθει ένας παπάς που τον έλεγαν Σάβα. Ήταν λίγο κενόδοξος, είχε και μεγάλη ιδέα για τον εαυτό του. Μια μέρα οι Βεδουίνοι ανέβαζαν στο μοναστήρι ένα βαρύ πράγμα με το Βίντσι και καθώς το σήκωναν, φώναζαν για να συγχρονιστούν. «Σάουα, Σάουα», δηλαδή όλοι μαζί. Τους άκουσε ο Παπασάβας και έτρεξε αμέσως έξω. «Βρε, ακόμη δεν ήρθα», λέει, «και Σάβα φωνάζουν και εδώ όλοι με έμαθαν». Νόμιζε ότι οι Βεδουίνοι φώναζαν «Σάβα, Σάβα». Μόλις το άκουσα, με έπιασαν τα γέλια. Είναι να μην γελάσεις. Όπως δουλεύει το μυαλό του ανθρώπου, έτσι τα ερμηνεύει όλα. Άμα ο άνθρωπος είναι λίγο φαντασμένος, όλα φαντασμένα τα ερμηνεύει. Γέροντα, από υπερηφάνεια το κάνει. Είναι εχμάλωτος στην καινοδοξία. Τον κλέβει και η φαντασία και φτάνει μετά. Μου έλεγε ένας μοναχός πως όταν ήταν λαϊκός είχε δώσει σε κάποιον ένα επίσημο επανοφόρι. Μια μέρα που βρέθηκαν μαζί σε μια συντροφιά, εκείνος το φορούσε, οπότε κάποια στιγμή λέει «Αυτό το παλτό ξέρετε από πού το έχω? Από το Παρίσι. Αν ξέρατε και πόσο το αγόρασα και να είναι εκεί μπροστά και ο άλλος που του έδωσε το επανοφόρι ευλογία». Καλά γέροντα, ανόητος ήταν. Μα πιο ανόητος από τον υπερήφανο υπάρχει? Τελικά η υπερηφάνεια γελιοποιεί τον άνθρωπο. Έτσι, αδελφοί, με τρόπο απλό και διακριτικό χιούμορ, μας έδειξε ξεκάθαρα ο Άγιος Παΐσιος ο Αγιορείτης πόσο και γιατί πρέπει να προσέχουμε και να αποφεύγουμε την υπερηφάνεια. Ως την επόμενη συνάντησή μας, χαίρετε. Ακούσατε την εκπομπή «Ευωδία Χριστού», μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η αδελφότης της Ιεράς Μονής Παντοκράτορος Σωτήρος Χριστού, Αγίου Αθανασίου.